Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο για όλες τις ηλικίες. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Σίγμα Κάλπη, 2016, πορεία προς τις βουλευτικές εκλογές. Η φοροδιαφυγή, το οικονομικό έγκλημα και η λίστα Λαγκάρτ. Θα μπορέσει η πολιτεία να εισπράξει τα εκατομμύρια που βρίσκονται στο εξωτερικό? Θα κυνηγήσει τους μεγαλοοφιλέτες ή θα αρκεστεί στα λίγα των τίμιων και σωστών πολιτών? Και απόψε πολλές οι επιλογές για δική σας παρέμβαση σε αυτό το μεγάλο θέμα. Περιμένουμε λοιπόν τις απόψεις και τις ερωτήσεις σας στο Twitter. Θα πρέπει να χρησιμοποιήσετε το hashtag Σίγμα Κάλπη. Έχουμε την ερώτησή μας στο διαδικτυακό Σίγμα Live. Μπορεί να παταχθεί η φοροδιαφυγή στην Κύπρο? Ναι ή όχι? Ψηφίζετε εκεί και βλέπουμε στην πορεία της εκπομπής τις απαντήσεις σας. Με ενδιαφέρον, εννοείται, αναμένουμε και τη βαθμολογία σας για το ποιος από τους 4 απόψινους καλεσμένους σας έχει πείσει περισσότερο. Μπαίνετε στο sigmacalpi.sigmatv.com και ψηφίζετε. Υποδεχόμαστε και απόψε ζωντανά στο στούντιο το κοινό μας. Καλησπέρα σας. Ο ρόλος σας και απόψε καταλυτικός. Παρεμβαίνετε όπου νιώθετε ότι χρειάζεται, ότι θέλετε διευκρίνηση ή έχετε διαφωνία. Τι διατυπώνετε και περιμένουμε απάντηση από τους προσκεκλημένους. Στην απόψινή συζήτηση από το στρατόπεδο των δημοσιογράφων, μαζί μας ο συνάδελφος ο Κυριάκος ο 56 από την εφημερίδα Σημερινή, ενώ φιλοξενούνται η κυρία Ανίτα Δημητρίου, υποψήφια βουλευτής Δυσσή Λάρνακας, ο κύριος Μάριος Χανίδης, υποψήφιος βουλευτής του ΑΚΕΛ Λευκωσίας, ο κύριος Χρήστος Τσίγκης, υποψήφιος βουλευτής του Δίκο Λευκωσίας και η κυρία Μαρία Κολά, υποψήφια βουλευτής Οικολόγων Συνεργασία Πολιτών Λευκωσίας. Καλώς ορίσατε. Καλησπέρα σας. Κυριάκο 56, ο λόγος σε σένα για το πρώτο ερώτημα. Θα κάνω μια γενική ερώτηση που αφορά όλους. Μάλιστα, ναι, βεβαίως. Οι απλοί άνθρωποι που είναι συνεπείς με τις φορολογικές τους υποχρεώσεις και παρακολουθούν έκπληκτοι τις αποκαλύψεις για τις υποθέσεις Λαγκάρτ και Παναμά, διερωτώνται τι θα κάνετε εάν εκλεγείτε στη Βουλή για πάταξη της φοροδιαφυγής. Κυρία Δημητρίου. Λοιπόν, όπως θεωρώ ότι πρέπει να είμαστε αμήλικτοι σε όλα τα θέματα, σε ό,τι αφορά ειδικά το συγκεκριμένο θέμα, αλλά και οτιδήποτε αφορά είτε τη φοροδιαφυγή, είτε το οποιοδήποτε σκάνδαλο το οποίο κοστίζει ή κόστισε στην Κυπριακή Δημοκρατία. Σε αυτό θα είμαστε αμήλικτοι. Και θα ήθελα να το πω και έτσι να το δηλώσω ευθαρσώς και σαν νέος άνθρωπος, ότι είτε αφορά κάποιο άτομο από το δικό μου κόμμα, είτε από άλλο κόμμα, είτε κάποιο άτομο του πολιτικού χώρου, ή που τέλος πάντων συνδέεται με τον πολιτικό χώρο, πρέπει να είμαστε αμήλικτοι. Πρέπει να αποδοθεί δικαιοσύνη και ευθύνη εκεί και όπου πρέπει. Όσον αφορά το συγκεκριμένο, δηλαδή το σκάνδαλο Λαγκάρτ, θεωρώ ότι οι αρχές θα πρέπει ουσιαστικά να δουλέψουν υπεύθυνα, όπως και γίνεται, γιατί ουσιαστικά βλέπουμε ότι ήδη 85 φυσικά πρόσωπα σε αυτά έχουν σταλεί φορολογίες και θα αναμένεται τις επόμενες μέρες ουσιαστικά να τεκμηριωθεί ή τέλος πάντων να αποφασιστεί κατά πόσο θα αποδοθούν και ποινικές ευθύνες. Υπήρχε και μια συνάντηση στη Βαρκελόνη μεταξύ του εφόρου φορολογίας και του Ερβέ Φαλτσιανή, του πληροφοριοδότη, που ως γνωστόν είναι ο δημιουργός της λίστας Λαγκάρτ, για τη συλλογή περαιτέρω στοιχείων. Ωραία. Και όπως πρέπει και ο ίδιος, από ό,τι είδα και στη συνέντευξή του που εσείς δημοσιεύσατε, ότι είναι πρόθυμος να βοηθήσει, έχει καλεστεί και από την Κυπριακή Δημοκρατία. Θα έχουμε και την ad hoc επιτροπή από το Ευρωκοινοβούλιο που θα επισκεφτεί στην Κύπρο. Θεωρώ ότι όλοι συνενούν στο εξής, ότι πρέπει ουσιαστικά να βοηθήσουμε να εξιχνιαστεί και σε αυτό, σαν νέοι άνθρωποι, πρέπει να είμαστε αμήλικτοι από όπου και αν προέρχεται αυτό το σκάνδαλο ή αυτό το άτομο, έτσι όσον αφορά την απόδοση δικαιοσύνης. Εσείς κάνετε φορολογική δήλωση, κυρία Δημητρίου? Βεβαίως κάνω φορολογική δήλωση. Δηλώνετε τα πάντα ανά πάσα στιγμή? Τα πάντα. Και αν εκλεγείτε, θα δηλώσετε και το πόθεν έσχε σας και όλα όσα χρειάζεται να ξέρει ο κυπριακός λαός. Θεωρώ ότι εμείς πρώτοι πρέπει να είμαστε το καλό παράδειγμα για να μπορέσει και ο πολίτης στη συνέχεια να ακολουθήσει. Η πάταξη της φοροδιαφυγής σήμερα είναι επαρκής? Θεωρείτε ότι δεν χρειάζεται να γίνει οτιδήποτε άλλο? Βεβαίως χρειάζεται ουσιαστικά να εξυγχρονιστούμε βάσει αυτά τα δεδομένα που έχουμε και έχουμε να αντιμετωπίσουμε. Άλλωστε, έχει και ο ίδιος ο Υπουργός Οικονομικών συνενέσει στο γεγονός ότι θα πρέπει να εμπλουτιστεί και η
Η ίδια η Επιτροπή Φορολογίας και ο ίδιος ο Επίτροπος Φορολογίας το έχει δηλώσει ότι χρειάζονται βοήθεια για να μπορέσουν να εξιχνιάσουν εγκαίρως και να αποδοθούν ευθύνες εκεί και όπου χρειάζεται. Ναι. Είπατε όμως κάτι που ακούγεται πολύ ουτοπικό, με όλο το σεβασμό. Στην Κύπρο ζούμε. Δεν θα είναι η πρώτη φορά που θα καλυφθεί κάτι ή που θα κουκουλωθεί κάτι. Ο κόσμος αυτή την αγωνία έχει. Εφόσον κουκουλώθηκαν όλα αυτά τα χρόνια διάφορα, γιατί να μην γίνει ακόμα μία φορά και όποιος μπορεί να βάλει πλάτη για να καλύψει το δικό του. Μα αυτό είναι δική μας ευθύνη και θεωρώ αν σαν νέοι πολιτικοί, σαν νέοι άνθρωποι γίνουμε ένα με το κατεστημένο, δεν υπάρχει λόγος ύπαρξης. Πώς θα διαφοροποιηθείτε είναι το ερώτημα. Το πώς θα διαφοροποιηθούμε ειδικά σε αυτά τα θέματα και δεν θεωρώ ότι διαφωνεί κανείς ότι πρέπει να αποδοθούν ευθύνες εκεί και όπου χρειάζεται. Άρα πρέπει να είμαστε αμήλικτοι και γι' αυτό είπα και προηγουμένως, ειδικά όσον αφορά και άτομα του δικού μας χώρου. Γιατί το έγκλημα. Αν εκλεγείτε αύριο βουλευτής, θα ενταχθείτε στο ίδιο πολιτικό κατεστημένο, στο ίδιο σύστημα που υπήρχε. Άρα θεωρείτε ότι έχετε τη δύναμη να αλλάξετε αυτό το σύστημα? Θεωρώ ότι πρέπει να υπάρχει και υπάρχει και το βλέπω αυτό γιατί και σήμερα που παρακολουθούσα έτσι όλα τα μέσα μαζικής επικοινωνίας, κανείς δεν διαφωνεί στο γεγονός ότι πρέπει να αποδοθούν ευθύνες. Από εκεί και έπειτα αυτή η ενότητα σε αυτό συγκεκριμένα το σημείο, γιατί έτσι κακά τα ψέματα. Αυτό που πρέπει να επιστραφεί είναι εμπιστοσύνη, να επιστραφεί εμπιστοσύνη στους θεσμούς, στην ίδια τη δικαιοσύνη, στο ίδιο το σύστημα. Οι πολίτες έχουν κουραστεί. Άρα, αν εμείς δεν ακούσουμε τώρα τα μηνύματα των καιρών και ουσιαστικά δεν αντιποκριθούμε όπως πρέπει σε αυτά που πρέπει να κάνουμε, θεωρώ ότι θα χάσουμε το παιχνίδι. Και έχουμε πολύ περισσότερα να χάσουμε. Τους εμπιστεύεστε, κύριε Χανίδη, τους κυβερνώντες, ότι θα κάνουν τα πάντα για να ξεσκεπάσουν τους φοροφυγάδες? Όχι. Γιατί? Θεωρώ ότι στην κατάσταση την οποία έχουμε φτάσει ως κοινωνία και ως πολιτεία και η γενικότερη απαξίωση που βλέπουμε τους νέους πολίτες, τους μεσήλικες, τους συνταξιούχους να έχουν για την πολιτική, για τους πολιτικούς, για τα πολιτικά κόμματα, για τη διακυβέρνηση του τόπου που καταγράφεται αυτό το πράγμα, οφείλεται σε ένα βαθμό στη μεγάλη κακοδιαχείριση που έχει δεχθεί τα τελευταία χρόνια η Κύπρος. Όταν νέοι συμπατριώτες μας αδυνατούν να βρουν εργασία, όταν η νέα γενιά έχει καταντήσει να είναι η μισθωτή των 500 ευρώ, όταν νέοι συμπολίτες μας άνεργοι δυσκολεύονται να έχουν 2 ευρώ για να πιούν έναν καφέ, όταν συνταξιούχοι δεν έχουν τα απαραίτητα για τη ιατροφαρμακευτική τους κάλυψη, όταν συμπολίτες μας με σπάνιες ασθένειες ή καρκινοπαθείς ή καρδιοπαθείς ή οτιδήποτε άλλο αναμένουν σε λίστες αναμονής για 12-24 μήνες, όλα αυτά οδήγησαν στην απαξίωση της πολιτικής και των πολιτικών και της διαχείρισης του τόπου. Θεωρώ ότι ως ένα βαθμό αυτά τα δεδομένα οφείλονται στη διαφθορά και τα οικονομικά σκάνδαλα τα οποία έχουν αποκαλυφθεί το τελευταίο διάστημα, τα τελευταία χρόνια. Άποψή μας. Ναι, αλλά ευθύνονται όλες οι κυβερνήσεις, κύριε Χανίδη, που πέρασαν από αυτόν τον τόπο. Τι έκαναν δηλαδή για να ξεσκεπάσουν? Το έχω πει δημόσια, επανειλημμένα και το λέω και θα συνεχίσω να το λέω. Όλες οι κυβερνήσεις μηδενός εξαιρουμένης έχουν κάνει λάθη. Ωραία, εσείς πριν από 3-4 χρόνια τι κάνατε για την φοροδιαφυγή? Η ουσία, κύριε Κυριάκου, δεν είναι να εξετάζουμε μόνο το τι έγινε στο παρελθόν. Η ουσία είναι αυτά που συζητούμε, τα σκάνδαλα τα οποία έχουν αποκαλυφθεί, αυτά που πιθανώς δεν έχουν αποκαλυφθεί, είναι να βρούμε λύσεις και να δώσουμε ουσιαστικά αποτελέσματα στην πάταξη αυτού του σκανδάλου. Τώρα δεν μας είπατε γιατί δεν τους εμπιστεύεστε. Εξηγήστε μας γιατί. Μα σας απαντώ. Ναι. Με τα λύπης μου, αυτό που διακρίνω είναι ότι υπάρχει κολυσιεργία και καθυστέρηση σε αρκετούς τομείς και ιδιαίτερα αναφέρομαι στο θέμα του σκανδάλου της λίστας Λαγκάρτ, όπου παίρνω την ευκαιρία και θέλω να συγχαρώ και το κανάλι σας, διότι πήρε μια σημαντική πρωτοβουλία ως δημοσιογραφικός οργανισμός, ούτως ώστε να πιέσει τη στασιμότητα που κάποιοι προσπάθησαν να έχουν για την αποκάλυψη της λίστας Λαγκάρτ. Άρα, έχει δώσει όλα τα στοιχεία ο Κυριάκος σε αυτούς που πρέπει και περιμένουμε πλέον να κινηθούν και να κάνουν τις επόμενες κινήσεις. Ναι, θα έπρεπε να κινηθούν. Ναι, θα έπρεπε να κινηθούν μόνοι τους. Για αυτούς κινήθηκε ο Κυριάκος, δεν πειράζει, ας τα πάρουν τα στοιχεία. Θα έπρεπε να κινηθούν από το 2014 και πέρα. Και πολύ πριν. Άρα αυτά τα δεδομένα. Γιατί και πριν είχαμε φοροδιαφυγή. Κοιτάξτε, κύριε Κυριάκου, για να μένουν τα πράγματα με το όνομα τους, οφείλω να πω ότι τη λίστα Λαγκάρτ, οι πρώτοι που έθεσαν το θέμα ήταν από πλευράς του ΑΚΕΛ το 2012. Οφείλω να πω ότι η αγαπητή συνάδελφος, η κυρία Χαρλαμπίδου, έθεσε το θέμα πρώτη στη Βουλή τότε. Η κυρία Μαρκουλή, που ήταν Υπουργός Εξωτερικών επί διακυβέρνησης Δημητρή Χριστόφια, μέσω του Κύπριου πρέσβη στη Γαλλία, ζήτησε τα έγγραφα αυτά και από τότε υπάρχει σωρία επιστολών
από πλευράς μας και ως κόμμα και από την κοινοβουλευτική μας ομάδα που ζητούμε εξηγήσεις και αντιλαμβάνω ο κ. 56 τα γνωρίζει πολύ καλά αυτά τα δεδομένα, διότι έκανε ιδιαίτερη έρευνα σε αυτά τα θέματα και έχουν μείνει εδώ και 3 χρόνια στάσιμα τα πράγματα. Μάλιστα. Γιατί κάποιοι προσπαθούν να αφήσουν στο σιρτάρι λίστες ατόμων τα οποία έχουν φοροδιαφύγει. Γιατί σήμερα, αγαπητοί δημοσιογράφοι, και απευθύνομαι και προς το κοινό, παίρνουμε στο δικαστήριο, σε ποινικά δικαστήρια, άτομα για 500 και 1.000 ευρώ, όπου πολλοί από αυτούς έχουν εξαναγκαστεί να μην πληρώσουν φόρους λόγω της οικονομικής κρίσης και αφήνουμε κάποιους ανενόχλητους, όπου έχουν Θέλετε να μας τραβήξει. απαντήσετε την ερώτηση. Έχουν τραβήξει. Θέλετε να την απαντήσετε, κύριε Χανίδη. Έχουν τραβήξει. Να μην συνθηματολογούμε. Απαντήστε την ερώτηση Κυρία που βάζετε. Είναι Αλεξανδρού, ρητορική ερώτηση. αν θέλετε μπορούμε να αλλάξουμε θέση να απαντάτε εσείς για μένα. Όχι, απαντήστε όμως. Σας παρακαλώ, επιτρέψτε μου να ολοκληρώσω ότι μου χαλάτε και τον ρυθμό της σκέψης μου. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Ναι, αλλά δεν μπορούμε να σας αφήνουμε, κύριε Χανίδη, να κάνετε μακρόσυρτες τοποθετήσεις. Συγγνώμη, ποια ήταν η μακρόσυρτη τοποθέτηση, κυρία Αλεξανδρού, τι με ρωτήσατε? Απαντώ. Απαντήστε στην ρητορική σας ερώτηση. Ποια ήταν η ερώτηση? Γιατί κάποιοι αφήνουν στα συρτάρια αυτούς τους αυτόν απαντώ και με διακόπτετε. Αυτό Ωραία, απαντήστε. Παρακαλώ. Άρα, αυτή η διαδικασία η οποία παρακολουθούμε, ότι κάποιοι αφήνουν στα συρτάρια και ανενόχλητους επιχειρηματίες οι οποίοι έχουν βγάλει εκατομμύρια στο εξωτερικό, όπου η φοροδιαφυγή είναι ποινικό αδίκημα. Έχετε συγκεκριμένα στοιχεία, κάποια πράγματα που μπορώ, επειδή λέτε ότι υπάρχουν στα νομίζω συρτάρια. αυτά είναι γνωστά, γίνεται έρευνα, υπάρχουν και τα ονόματα καταγεγραμμένα, τα οποία ελέγχονται. Τα αρμόδια σώματα του κράτους ελέγχουν αυτά τα ονόματα και εμείς αυτό που απαιτούμε και αναμένουμε είναι όταν αποκαλυφθούν αυτά τα δεδομένα, εκείνοι που όντως έχουν φοροδιαφύγει να πάνε ενώπιον της δικαιοσύνης. Δηλαδή, αυτή τη μεταχείριση που έχει ένας συμπατριώτης μας, ο οποίος είναι άνεργος σήμερα και πάει στο δικαστήριο σε ποινική δίκη γιατί έχει καθυστερήσει τη φορολογία του, διότι είναι άνεργος και δεν μπορεί να πληρώσει, να ισχύει το ίδιο για κάποιους οι οποίοι έχουν βγάλει εκατομμύρια στο εξωτερικό, έχουν φοροδιαφύγει, έχουν εξαπατήσει το κράτος, τις τσέπες όλων μας. Και να μην τους αφήνουν ανενόχλητους και να καθυστερούν. Βεβαίως να πληρώσουν. Και να μην τους αφήνουν ανενόχλητους. Να μην τους αφήνουν ανενόχλητους και να κολυσιεργούν επί 3 χρόνια. Βάλτε μια άλλο τελεία. Πορεία της λίστας. Ευχαριστούμε, κύριε Τσίγκη. Όντως θέλω να συγχαρώ και εγώ τον Κυριακό γιατί έγινε μια αξιόλογη δουλειά και έχει κάποια στοιχεία που είναι πολύ σημαντικά. Ευχαριστώ τη δουλειά μου. Όμως να αναφέρω κάποια πράγματα. Καταρχάς, κάποιες κινήσεις σε αυτήν την κατεύθυνση έχουν γίνει με την ενοποίηση του τμήματος φορολογίας. Δηλαδή, να ξεκινήσουμε από το γεγονός ότι αναγνωρίζουμε ότι έγιναν κάποιες βελτιώσεις με την ενοποίηση του φορέα για να βρίσκει τα στοιχεία. Το δεύτερο πράγμα που θέλω να αναφέρω έτσι έντονα είναι ότι είναι ένα εργαλείο η λίστα Λαγκάρτ μεν, αλλά στην Κύπρο δεν χρειάζεται η συγκεκριμένη λίστα για να βρούμε τα 20 άτομα. Στην Κύπρο υπάρχει φοροδιαφυγή χρόνια τώρα. Εγώ λέω και το τονίζω ιδιαίτερα αυτό το πράγμα ότι γίνεται μια διαχείριση της επικαιρότητας. Και πού θέλω να καταλήξω. Γίνεται μια διαχείριση της επικαιρότητας γιατί είχε την καλοσύνη ο Κυριακός να ασχοληθεί με αυτό το θέμα και από το 2012-2013 να το επαναφέρει τώρα έτσι πιο έντονα. Άρα εσείς τα κόμματα δεν κάνετε απολύτως τίποτα. Δεν πιέζετε προς αυτήν την κατεύθυνση καθόλου την κυβέρνηση. Θα φτάσω σε κάποια πράγματα. Εκείνο που θέλω εγώ να δω είναι πραγματικοί μηχανισμοί. Δηλαδή, θα πω κάτι καινοτόμο. Κοιτάξτε, δείτε κάτι. Δεν μπορούμε συνέχεια να πηγαίνουμε. Δεν έγινε πριν. Εγώ σας λέω από τώρα και στο εξής. Και να τολμήσουμε να προτείνουμε κάποια καινούργια πράγματα. Αυτό είναι το νέο πιστεύω. Έχετε δίκιο στο ότι ο κόσμος βαρέθηκε την παρελθοντολογία, έχει βαρεθεί τους καβγάδες των κομμάτων. Αυτό που θέλει είναι τι κάνουμε τώρα. Αυτεπάγγελτα το τμήμα φορολογίας δεν μπορεί να κάνει ευνίδιες έρευνες. Αυτεπάγγελτα. Σήμερα να πάει σε 20 επιχειρηματίες να δούμε να δηλώνουν τα δεδομένα τους. Δεν μπορεί να γίνει. Εγώ σας λέω, ήμουν ιδιώτης τόσα χρόνια, ήμουν ερετός στο Στρόβολο, ήμουν διορισμένος στην Επιτροπή Ανταγωνισμού και το πρώτο πράγμα που έκανα είναι αυτό. Ευνίδιες έρευνες. Πρέπει να υπάρχει θέληση και οι μηχανισμοί μπορούν να εξευρεθούν. Πρέπει να δώσουμε και εμείς τα εφόδια στις υπηρεσίες, πρέπει να ενισχύσουμε αυτούς τους θεσμούς μεν, χωρίς παρεμβάσεις. Αλλά εκείνο το πιο σημαντικό κομμάτι είναι οι ίδιες οι υπηρεσίες να τολμήσουν. Υπάρχει το δυναμικό και λέω έναν καινοτόμο πράγμα. Ευνίδιες έρευνες. Ναι, όταν, κύριε Τσίγκη, ο κύριος Ομήρους ζητά να του πάρουν εκεί τη λίστα για να την προστατεύσει, και να μην διαγραφούν ονόματα, να μην γίνουν διάφορα πράγματα.
Πόση εμπιστοσύνη πρέπει να έχουμε σε αυτόν τον τόπο και σε αυτές τις υπηρεσίες ότι θα κάνουν τη δουλειά τους όπως Εγώ θα πω ένα πράγμα. Δεν συμμερίζομαι καθόλου. Και η λίστα που είχε ο Μύρος ήταν το 1 τρίτο τελικά. Το 1 τρίτο και οι άλλοι δεν συμμερίζομαι καθόλου τις ναι. μεθόδους προστασίας και αυτά τα πράγματα πρέπει να υπάρχει πλήρη διαφάνεια. Εγώ έτσι το αντιλαμβάνομαι. Άμα ο πρόεδρος της Βουλής δεν εμπιστεύεται τους κυβερνώντες, πώς θα εμπιστευτούν όλοι οι υπόλοιποι? Κοιτάξτε, το τι κάνει ο πρόεδρος της Βουλής είναι. Δεν θέλω να σχολιάσω τι κάνει ο πρόεδρος της Βουλής. Εκείνο που λέω ότι σε αυτά τα στοιχεία πρέπει να είναι δημοσιοποιημένα. Δηλαδή το ίδιο το τμήμα φορολογίας από τη στιγμή που τα κατέχει να τα δημοσιοποιεί. Γιατί πρέπει να καταλήξει στον πρόεδρο. Η απάντηση του φορολογίας, κύριε Τσίγκη, είναι ότι μπορούμε με τη δημοσιοποίηση να μετατρέψουμε τους κατηγορούμενους σε κατήγορους. Πρέπει οι υποθέσεις να οδηγηθούν στο δικαστήριο πρώτα. Και από εκεί. Συγγνώμη, φοροδιαφεύγει. Και αυτή είναι η θέση που προβάλλεται. Να πω και έναν άλλο πολύ σημαντικό κομμάτι. Ένας που νόμιμα έβγαλε τα λεφτά του έξω και έχει φορολογηθεί είτε στην Κύπρο είτε στο εξωτερικό, εγώ δεν το θεωρώ κακό πράγμα. Ένας που έβγαλε τα λεφτά του φορολογημένα στο εξωτερικό, στην HSBC της Ελβετίας και είναι δηλωμένα φορολογημένα γιατί τα κέρδισε. Ψάχνουμε αυτούς που έκρυβαν τα χρήματα χρησιμοποιώντας αυτήν την τράπεζα. Να σας πω όμως τι γίνεται. Δεν θέλω να ισοπεδώσουμε τα πάντα. Δεν θέλω όποιος έχει χρήματα επειδή τα έβγαλε στο εξωτερικό γιατί τα κέρδισε τίμια στην πατρίδα του σημαίνει ότι είναι απατεώνας. Εκείνο που λέω. Μιλούμε για μια μικρή μερίδα. Βεβαίως. Και πιστεύετε ότι στην Κύπρο. Αλλά κρατά πολλά λεφτά. Στην Κύπρο του πληθυσμού και του μεγέθους που έχουμε δεν μπορούμε να δούμε αυτήν τη μεμονωμένη μερίδα. Έχετε βάλει όμως, κύριε Τσίγκη, ήδη 3 προϋποθέσεις. Να μην υπάρχουν παρεμβάσεις, να ενισχύσουμε τις υπηρεσίες και να υπάρχει πολιτική βούληση. Εσείς πιστεύετε ότι μπορούν να εκλείψουν οι παρεμβάσεις? Μπορούν να τελειώσουν οι παρεμβάσεις στην Κύπρο, κύριε Τσίγκη? Πιστεύω μπορούν να τελειώσουν οι παρεμβάσεις. Να σας πω πώς. Στις 22 του Μάη έχουμε εκλογές. Ο κόσμος να αποφασίσει τους πιο ικανούς να τους στείλει στη Βουλή, να τελειώνει αυτό το πράγμα με τις παρεμβάσεις, να τελειώνει αυτό το πράγμα που υπάρχουν υπόνοιες, υπάρχουν αυτά. Δηλαδή είναι ξεκάθαρη θέση. Αν εξαρτάται από τη Βουλή, είναι στη βούληση του κόσμου. Είναι στη βούληση να στείλει τους πιο ικανούς που πιστεύει και μπορούν να αντιμετωπίσουν αυτή την κατάσταση και να προτείνουν 4-5 πράγματα καινοτόμα. Δεν εξαρτάται απόλυτα. Στο κομμάτι που ασχολείται στο κομμάτι, κοιτάξτε, θα σας πω κάτι. Υπάρχουν ανθρώποι, μπορούμε να δώσουμε δύναμη στους φορείς να λειτουργήσουν και αποτελεσματικά. Και σας λέω, ένας μηχανισμός είναι η ευνίδια έρευνα. Χωρίς να το γνωρίζει ο άλλος, να τον επισκεφθείς και να του πεις: θέλω όλα τα έγγραφα σου για απόδειξη των στοιχείων. Εσείς πιστεύετε ότι τα νέα πρόσωπα στη Βουλή μπορούν να αλλάξουν την νοοτροπία μας και την κουλτούρα μας που επικρατεί μέχρι σήμερα? Τα νέα άτομα στη Βουλή μπορούν να κάνουν πολλά πράγματα. Γιατί είναι νέα μυαλά, είναι όντως ο κόσμος που έχει βαρεθεί όλη αυτή τη συζήτηση γύρω από λίστες, γύρω από ονόματα, εταιρείες που έχουν καταφέρει να διαφύγουν μέσω των οικονομικών αναφορών. Οπότε ναι, τα νέα μυαλά μπορούμε να κάνουμε τη διαφορά φέτος. Ευελπιστούμε ότι ο κόσμος όντως που έχει βαρεθεί όλη αυτή την κατάσταση να μας εμπιστευτεί. Και ναι, γιατί όχι, όντως να γίνει η ανατροπή. Και ναι, αυτοί όλοι οι καινοτόμοι μηχανισμοί που έχουν αναφερθεί πιο πριν, εάν τους προωθήσουμε σωστά, όντως να εφαρμοστούν και όντως να είναι καινοτόμοι. Και να μην έχουν βάση όλα αυτά που έχουν γίνει στο παρελθόν. Γιατί όντως ο κόσμος, όπως πολύ σωστά είπε ο κύριος 56, έχει βαρεθεί να μιλά για το παρελθόν. Ας μιλήσουμε από εδώ και πέρα τι γίνεται. Γιατί ξέρουμε τι έχει γίνει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους όσους μας το έχουν υπενθυμίσει. Ξέρουμε τι έχει γίνει, βλέπουμε τι γίνεται. Ας πάμε λοιπόν παρακάτω. Πώς προχωρούμε είναι το θέμα. Πώς προχωρούμε, θέλετε να μας πείτε? Έχετε εισηγήσεις να κάνετε? Γιατί ο κόσμος έχει επίσης βαρεθεί, και δεν το λέω για εσάς, επειδή έχετε το λόγο, έχει βαρεθεί και τα λόγια. Σίγουρα. Ακούει ιδίως προεκλογικά και τι δεν ακούει, έτσι. Ναι. Θυμόμαστε και τους πεθαμένους προεκλογικά. Έχετε εισηγήσεις επί του θέματος συγκεκριμένες να κάνετε? Φυσικά. Ως νέο άτομο μπαίνοντας σε αυτό το πολιτικό παιχνίδι, βλέπουμε και έχω προσωπικά και ίδια την αντίληψη ότι οικονομικά η χώρα μας βρίσκεται σε μια επίπεδη αυτή τη στιγμή γραμμή. Οπότε, πέραν από τη φοροδιαφυγή, πρέπει να δούμε κιόλας τι γίνεται μέσω του κρατικού μηχανισμού. Ωραία, βλέπουμε σκάνδαλα, βλέπουμε λίστες να ξεπετάγονται δεξιά-αριστερά. Ωραία, αυτά τα άτομα, πέραν από πολιτικές ευθύνες, πρέπει να μπουν και κάτω υπό μια ποινική ευθύνη. Πρέπει όλες οι ευθύνες να επομιστούν ανάλογα στον οποιονδήποτε. Είτε αυτός κάθεται σε μία πλευρά, είτε σε μία άλλη.
ούτως ώστε να αποφύγουμε τον κατήγορο και τον κατηγορούμενο. Να τελειώσει η ατιμωρησία, λέτε λοιπόν, για να μπει και ένα τέλος. Και από εκεί και πέρα φαινόμενα. όλα θα μπουν στην θέση τους. Και με τις ευνίδιες διαθέσεις, μέσω και με οτιδήποτε άλλο μπορούμε να έχουμε στα χέρια μας. Και γιατί όχι να εξυγχρονίσουμε και λίγο τη Βουλή και να μην γίνονται όλα αυτά μέσω τυπωμένων εντύπων και να προχωρήσουμε λίγο ένα βήμα πιο πέρα τις διαδικασίες μας. Μάλιστα. Θα πάμε στο κοινό για την κυρία Δημητρίου. Μια ερώτηση. Παρακαλώ. Θα μας δείτε το όνομά σας παρακαλώ και την ιδιότητά σας. Αναφέρθηκε και βλέπουμε τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε. Παρ' όλα αυτά, θα θέλαμε να μας πούν κατά πόσο πρέπει να νιώθουμε ασφαλείς ο κόσμος με όλα αυτά που βλέπουμε μπροστά μας. Είδαμε τα τελευταία 3 χρόνια κούρεμα που κανείς, γνωρίζουν όλοι βγήκαν λεφτά έξω και κανείς δεν είχε πει και εκεί βγάλαν τα λεφτά και γιατί δεν έχουν τιμωρηθεί. Βλέπουμε βουλευτές του Δημοκρατικού Συναγερμού μάλιστα να κάνουν παρανομίες και οι οποίες επιβραβεύονται από το Δημοκρατικό Συναγερμό, μάλιστα ξαναμπαίνοντας στο ψηφοδέλτιο του Δημοκρατικού Συναγερμού. Τότε εμείς πώς μπορούμε να νιώθουμε δικαιωμένοι ως πολίτες όταν βλέπουμε όλα αυτά τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε να επιβραβεύονται και οι βουλευτές και τα πολιτικά κόμματα που βρίσκονται εκεί. Μάλιστα. Ναι. Λοιπόν, καταρχάς δεν θα πρέπει να μηδενίζουμε τα πάντα. Δηλαδή δεν μπορεί να υπάρξει αταξία. Δεν μπορεί, για παράδειγμα, να πιστέψουμε ότι όλοι είναι εγκληματίες, όλοι είναι έτσι και να ομαδικοποιούμε τα πάντα. Ούτε δεν μπορούμε. Πρέπει να πιστέψουμε στην ασφάλεια του κράτους και εμείς ως νέοι άνθρωποι πρέπει να πιστέψουμε και να επιζητήσουμε και να δουλέψουμε για να πιστέψει και ο κάθε τελευταίος πολίτης, ο κάθε πολίτης ότι πλέον ζει σε ένα κράτος δικαιοσύνης και να έχει εμπιστοσύνη στους θεσμούς. Και σε αυτό θα είμαστε αμήλικτοι. Τώρα, επιβράβευσε ο Δημοκρατικός Συναγερμός. Καθόλου. Απέναντίας έχει καταδικάσει κάποια γεγονότα ο Δημοκρατικός Συναγερμός και δεν θα αναφερθώ σε συγκεκριμένα άτομα, δεν θα ήταν σωστό. Από εκεί και έπειτα, ο Δημοκρατικός Συναγερμός λειτουργεί μέσα από δημοκρατικές διαδικασίες. Και αν ο κόσμος του Δημοκρατικού Συναγερμού έχει επιλέξει κάποια άτομα να είναι στο ψηφοδέλτιο, δεν μπορούμε να παρέμβουμε και να βγάλουμε κάποια άτομα εκτός. Από εκεί και έπειτα θεωρώ όμως ότι όσον αφορά τα σημαντικότερα θέματα, η πολιτική του Δημοκρατικού Συναγερμού και αυτό που εγώ προσωπικά πιστεύω είναι ξεκάθαρο. Όσον αφορά την τιμωρία, όσον αφορά την ασφάλεια των πολιτών, όσον αφορά τη στήριξη των ευάλωτων ομάδων, σε αυτό πρέπει να είμαστε αμήλικτοι, κάθετοι και σταθεροί. Πρέπει να υπάρξει προοπτική σε αυτόν τον τόπο και σε αυτό πρέπει να δουλέψουμε όλοι μας, όχι μόνο ο Δημοκρατικός Συναγερμός, όλοι ανεξαιρέτως και κόμματα και σύνολα και όλοι. Και ο καθένας προσωπικά πρέπει να εργαστεί και να ενεργοποιηθεί για να πιστέψει ο κόσμος ότι επιτέλους θα υπάρξει και δικαιοσύνη, θα υπάρξει και κάθαρση. Ευχαριστούμε κύριε Δημητρίου. Για τον κύριο Χανίδη υπάρχει ερώτηση από το κοινό. Παρακαλώ. Γεια σας, είμαι ο Κωνσταντίνος. Κύριε Χανίδη, θίξατε 2 τεράστια θέματα. Το πρώτο θέμα ήταν ότι είπατε για κάτι ντουλάπια που έμειναν κλειστά και το άλλο θέμα ήταν ότι αν είναι τιμωρημένοι, αν τιμωρηθήκαν κάποιοι, αν τιμωρούνται κάποιοι τώρα στο κράτος. Εγώ έχω να σας κάνω μια ερώτηση και μια παρέμβαση μαζί. Καταρχάς, οι μόνοι που ανοίξαν τα κουλάπια και τιμωρήσαν ήταν ο Δημοκρατικός Συναγερμός. Και κατά δεύτερον, εσείς την εποχή του Χριστόφια έχετε τιμωρήσει κάποιους από τους ενόχους? Ενόχους για ποιο πράγμα συγκεκριμένα, για να μπορεί να απαντήσει ο κ. Χανίδη? Για φοροδιαφυγή, ευρύτερα για σκάνδαλα. Για σκάνδαλα. Για σκάνδαλα. Κύριε Χανίδη. Θεωρώ ότι επί διακυβέρνηση του Δημήτρη Χριστόφια οτιδήποτε υπήρχε με πτών οδηγεί του στη δικαιοσύνη, όπως γίνεται και από αυτήν την διακυβέρνηση. Θα θεωρούσα μεγάλη ανοησία τη οποιασδήποτε διακυβέρνηση τη χώρα εάν υπήρχαν καταγγελίες για ουσιαστικές παρατυπίες και δεν πήγαιναν ενώπιον της δικαιοσύνης. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Δηλαδή, τι θέλουμε να πούμε, ότι κάποιοι συγκάλυπτα δεδομένα ή κάποιοι όχι. Τώρα να συνθηματολογούν κάποιοι και να βλέπουμε κολυσιεργία για κάποια θέματα, ενώ σε κάποια άλλα να επιδεικνύουμε έντονο ενδιαφέρον, όπως έγινε πολλές φορές στην Κύπρο, δημιουργεί ερωτηματικά. Όταν, για παράδειγμα, για άλλα θέματα. Τι εννοείται, δηλαδή, ότι ανάλογα με το ποιοι εμπλέκονται είναι και το ενδιαφέρον συγκεκριμένων ατόμων? Έτσι θεωρώ, ναι. Βλέπουμε ότι θέματα οδηγηθήκαν ενώπιον της δικαιοσύνης με ραγδαία διαδικασία. Και για παράδειγμα, η λίστα Λαγκάρο που αφορά το κεφάλαιο πολυεκατομμυριούχους οι οποίοι έβγαλαν τα χρήματα στο εξωτερικό χωρίς να φορολογηθούν,
Ήταν 3 χρόνια σε ένα σιρτάρι και περιμέναμε τις διαδικασίες να έρθουν να μας βρουν. Και αν δεν πιέζατε κι εσείς όπως πιέσατε ως δημοσιογράφοι αυτή τη στιγμή, ίσως να περιμέναν άλλα 2-3 χρόνια. Ξέρετε κάτι, σε αυτόν τον τόπο που ζούμε επιτέλους, ας σταματήσουμε να κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλο μας. Κάποιοι χρειάζονται επιτέλους και παραδειγματική τιμωρία για τα σκάνδαλα τα οποία έχουν κάνει. Επίσης, αυτό που θέλω να πω είναι ότι οι διαδικασίες για τη συγκάλυψη φοροδιαφυγής υπήρχαν και στο παρελθόν. Ας μην ξεχάσουμε ότι στο παρελθόν είχε δοθεί και φορολογική αμνηστία. Δηλαδή, κάποιοι οι οποίοι έβγαλαν τα χρήματα τους με τον οποιοδήποτε τρόπο και δεν πλήρωσαν τη φορολογία στην Κύπρο, τους καλέσαμε μια καλή ημέρα, τους είπαμε μπορείτε να επιστρέψετε τα χρήματα σας πίσω πληρώνοντας αυτόν τον φόρο, ανεξάρτητα αν για δεκαετίες παρανομούσαν, και τους νομιμοποιήσαμε τα χρήματα. Άρα παρατηρούμε σε πολλές περιπτώσεις 2 μέτρα και 2 σταθμά. Μάλιστα. Ευχαριστούμε, κύριε Χανίδη. Αυτά είχα να πω για το θέμα αυτό και επίσης η παραδειγματική τιμωρία που το λέω και το να κατονομάζονται οι ένοχοι και αυτοί που παρανόμησαν, το θεωρώ ως απαραίτητο. Λοιπόν, και αυτό είναι κάτι το οποίο γίνεται και σε πολλές ευρωπαϊκές χώρες. Βλέπουμε την κάρτα για το ποιος σας έχει πείσει περισσότερο, εσάς που παρακολουθείτε. Λοιπόν, τα ποσοστά. Προηγείται ο κύριος Χανίδης, ακολουθεί η κυρία Δημητρίου, ο κύριος Τσίγκης και η κυρία Κολά. Έχουμε μέλλον όμως ακόμα. Έχουμε, ναι, είναι η αρχή ακόμη. Είναι η πρώτη, η δεύτερη τοποθέτηση. Ερώτηση στον κύριο Τσίγκη. Δεν έχετε. Το Δίκο φέρει ευθύνη για όλα αυτά που ζούμε σήμερα? Γιατί περάσατε σχεδόν από όλες τις κυβερνήσεις, κύριε Τσίγκη. Νομίζω ότι το Δίκο είχε ένα επικοδομητικό στοιχείο να προσθέσει στις κυβερνήσεις. Θα πω ότι. Επικοδομητικό. Σαφέστατα η συμμετοχή. Καταλαβαίνω που το πάτε. Όχι, ρωτώ. Θα απαντήσω, διότι προετοιμάζεται ο Μάριος να το πει, δεν είναι θέμα. Όχι, ήμουν έτοιμος, αλλά θα προλάβεις αντιλαμβάνω. Κανένα πρόβλημα. Να σας πω κάτι, εγώ αναγνωρίζω... Δηλαδή βοηθήσατε εσείς τις κυβερνήσεις να ξεκαθαρίσουν τα θέματα φοροδιαφυγής? Αναγνωρίζω το γεγονός ότι συμμετείχαμε στην προηγούμενη κυβέρνηση για 3 χρόνια. Και θέλω, σας παρακαλώ, να τρέξετε στο παρελθόν και να δείτε τα κριτήρια όταν έφυγε το Δίκο για τις αξιολογήσεις που είχε η Κυπριακή Δημοκρατία. Όμως σήμερα. Εννοείται την κυβέρνηση του Δημήτρη Χριστόφια, που συμμετείχατε ή του Δημοκρατικού Συναγερμού του κ. Αναστασιάδη. Την κυβέρνηση Δημήτρη Χριστόφια. Όμως νομίζω ότι κάποια πράγματα που νομοθετηθήκαν στη Βουλή και η ενοποίηση των τμήματων της φορολογίας δεν έγιναν από μόνα τους, έγιναν με την παρέμβαση και τη θετική στάση του Δημοκρατικού Κόμματος. Εκείνο που βλέπω σήμερα εγώ όμως είναι ότι πρέπει να εφαρμοστούν νέες μεθόδους. Αυτά τα πράγματα έχουν υποθεί χιλιάδες φορές. Και στην Κύπρο είμαι σίγουρος ότι δεν είναι μεγάλο μυστικό να δούμε κάποιους ανθρώπους που φοροδιαφεύγουν εδώ και χρόνια. Δηλαδή, αν τώρα, επειδή είναι προεκλογική περίοδος, θέλουμε να λέμε ωραία λόγια, για παράδειγμα, όσοι φοροδιαφεύγουν, να δουν τον δρόμο της δικαιοσύνης. Μα αυτό είναι μεθοδολογία, αυτό πρέπει να είναι τον ενομισμένο κράτος. Αυτή πρέπει να είναι η διαδικασία ενός συντεταγμένης πολιτείας όπως είναι το δικό μας κράτος. Ένα σύγχρονο ευρωπαϊκό κράτος. Έκατσε κάποιος να ψάξει, κύριε Τσίγκη, ποιοι έχουν, ξέρω εγώ, κότερα εκατομμυρίων, ποιοι έχουν σπίτια εκατομμυρίων, αυτοκίνητα, όλα αυτά δηλαδή, και μέσα από αυτή την έρευνα να καταλήξει. Αυτοί που έχουν αυτά πληρώνουν τους φόρους. Εγώ θα σας πω ακόμα ένα πιο 38 παράδειγμα για να δείτε ότι όλοι το αναγνωρίζουμε, απλώς λέμε κάπου έτσι μεγάλες θεωρίες. Πεςτε μου, σας παρακαλώ, όταν ένας άνθρωπος παίρνει 4 και 5 χιλιάδες ευρώ και είναι κρατικός λειτουργός ή δημόσιος υπάλληλος και φορολογείται μηνιαία, ένας άνθρωπος που είναι ιδιώτης και δηλώνει 1.800 ευρώ, πώς γίνεται να έχει εξοχικό, δεύτερο εξοχικό, 4 αυτοκίνητα? Πώς γίνεται αυτό το πράγμα? Άρα κάτι πάει λάθος. Βεβαίως πάει λάθος. Μα γι' αυτόν είπα προηγουμένως ότι πρέπει να βρούμε νέες μεθόδους. Και να σας πω κάτι. Μια συγκεκριμένη περίπτωση για τη διερευνήσουμε είναι παράδειγμα. Να σας πω κάτι. Έχει πολλές περιπτώσεις. Τέτοιες όλες τις μέρες τις βλέπουμε. Εγώ εκείνο που θέλω να τονίσω τι είναι. Δεν μπορώ να κάθομαι εδώ 39χρονο άνθρωπος και να συμπεριφέρομαι λες και είμαι 60 και είμαι 15 χρόνια στη Βουλή. Εγώ θέλω να δω τι θα κάνουμε από εδώ και στο εξής. Και έθεσα τον εαυτό μου στην κρίση του κόσμου για να προτείνω κάποια πράγματα καινοτόμα, είτε είναι πολιτική του κόμματος μου, είτε όχι. Και να πείσω και το κόμμα μου να σε εφαρμόσω ως πολιτικές. Και να σας πω κάτι. Πεςτε μας τις μεθόδους ένα λεπτό, αφού σας είπα. Να εξουσιοδοτήσουμε να κάνουν ευνίδιες έρευνες. Βεβαίως. Να έρθει, για παράδειγμα, στη Χ εταιρεία, στο Χ
εργασία, στοιχή. Υπάρχει ευνίδιος έλεγχος, κύριε Όχι, Τσίκη, δεν στην γίνεται. Κύπρο? Δεν γίνεται. Ένα λεπτό, συνάδελφε. Δεν γίνεται. Να σας πω γιατί δεν γίνεται, γιατί είμαστε μαθημένοι να ζούμε στον μικρό κόσμο μας και πρέπει να το παραδεχτούμε. Αυτό το πράγμα γίνεται σήμερα. Απαντήστε μου, σας παρακαλώ. Υπάρχει σήμερα στην Κύπρο σε οποιοδήποτε τομέα, από μία υπεραγορά, ένα ιδιωτικό νηπιαγωγείο, μέχρι έναν που φοροδιαφεύγει, υπάρχει ευνίδιο, μπορεί να υπάρξει ευνίδιο. Και να σας πω ακόμα ένα σημείο. Υπάρχει σε κάποιους τομείς, με συγχωρείτε που διακόπτω, παράδειγμα ο Δικηγορικός Σύλλογος έχει θεσμοθετήσει διάφορους ευνίδιους ελέγχους σε δικηγορικά γραφεία, όπου ελέγχει φακέλους είτε περάχτιων εταιριών, δειγματοληπτικά εννοείται. Άρα αυτά τα δεδομένα το είχαμε πει και προηγουμένως σε άλλη εκπομπή, αγαπητή Γογό, ότι από τους κύριους στόχους για την πάταξη της φοροδιαφυγής είναι και η αλλαγή του απαρχαιωμένου νομοθετικού συστήματος το οποίο έχουμε στην Κύπρο. Για πολλούς τομείς, δεν είναι μόνο για τη φοροδιαφυγή. Το σύστημα το οποίο υπάρχει αυτή τη στιγμή στην Κύπρο και το σύστημα των τραπεζικών που ακολουθεί το νομοθετικό σύστημα και πολλά άλλα νομοθετικά πλαίσια τα οποία ακολουθούμε, δημιουργούν σοβαρότατα προβλήματα στη σύγχρονη διαχείριση των πραγμάτων. Να καταλήξω, σας παρακαλώ. Είναι ένα κομμάτι σημαντικό αυτό το πράγμα της φοροδιαφυγής. Και πρέπει ως πολιτεία να το εξετάσουμε σοβαρά και να δούμε καινοτόμα πράγματα να προτείνουμε. Όμως, θέλω να πω και λίγο πιο πίσω. Οικονομικά, να μην τα πω εγκλήματα, που είναι πιο στερεότυπη λέξη, οικονομικά λάθη δεν έγιναν και προηγουμένως. Πέστε μου, σας παρακαλώ, το χρηματιστήριο δεν ήταν ένα τεράστιο πράγμα? Κύριε Τσίκη, με όλο το σεβασμό που σας έχω, το λάθος δεν έχει καθόλου μέσα το στοιχείο της σκοπιμότητας. Το έγκλημα την έχει και την πρόθεση της σκοπιμότητας. Τι έγινε με τον καιρό του χρηματιστηρίου? Πέστε μου, σας παρακαλώ. Πόσους είδαμε να ακολουθούν τον δρόμο της δικαιοσύνης? Πολύ λίγοι. Το κομμάτι της φούσκας των ακινήτων, ερχόταν ένα ζευγάρι νεαρών και ξεκινούσε τη ζωή του και έπρεπε να αγοράσει 250.000 λίρες, σας παρακαλώ, ένα διαμέρισμα διάρκεια για να ζήσει στη Λευκοσία. Αυτά τα πράγματα τιμωρήθηκε κανένας? Η κατάσταση των τραπεζών, διανοήθηκε κανένας ότι η Βουλή νομοθετούσε για τις τράπεζες? Η κατάσταση των τραπεζών και αυτόν το τραγικό έγκλημα που έκανε και η συμπεριφορά των τραπεζών, είδαμε κανένα να τιμωρηθεί? Ακούω όλη μέρα και διαβάζω ότι θα ακολουθήσουν τον δρόμο της νομικής διαδικασίας. Έτσι, οπότε είναι και αυτά σημαντικά σημεία και εκείνο που καταλήγω είναι ότι πρέπει και ήδη η πολιτεία σαν λαός που είμαστε να δημιουργήσουμε τη σωστή κουλτούρα, να μάθουμε να μην φοροδιαφεύγουμε. Ευχαριστώ κύριε Τσίγκη. Για την κυρία Κολά, υπάρχει ερώτηση, ο συνάδελφος αν θέλει να θέσει κάτι πιο συγκεκριμένο. Για το θέμα της φοροδιαφυγής αναφέρατε ότι θα προχωρήσετε, θέλετε να κάνετε κάποιες νέες μεθόδους. Έχετε συγκεκριμένες προτάσεις να κάνετε για το θέμα της φοροδιαφυγής? Αυτή τη στιγμή είναι όχι ακριβώς, ενώ δεν έχουμε κάποια συγκεκριμένη πρόταση. Όμως οι ιδέες και οι θέσεις του κινήματος Οικολόγων στην Εργασία Πολιτών είναι εκεί, τις έχουμε καταγράψει και πόσο μάλλον όταν είμαι τουλάχιστον εγώ παρούσα ως ένας νέος άνθρωπος και απολογούμε αν λέω την ηλικία μου ανοιχτά, αλλά όλοι την ξέρουμε 25 μόλις χρόνων, οπότε ξέρω αντιλαμβάνομαι τι μπορεί να σημαίνει το να εξυγχρονίσουμε, τι θέλουμε να δούμε εμείς οι ίδιοι οι νέοι άνθρωποι από τη Βουλή να συμβαίνει. Όταν είπα πριν για εξυγχρονισμό της Βουλής, ένα σημαντικό σημείο στο θέμα των οικονομικών είναι το να τυποποιηθούν οι διαδικασίες και να σταματήσουμε να έχουμε όλη αυτή τη χαρτούρα και να την παίρνουμε δεξιά-αριστερά από το ένα γραφείο στο άλλο. Αυτό θα γίνει πιο πρόσιτο στους πολίτες. Θα φέρει τον κόσμο πιο κοντά. Θα προσπαθήσει όντως να τα έχει όλα στην ώρα του και να γίνουν όλα τυποποιημένα. Γιατί να πρέπει δηλαδή ένας ο οποίος επιπόληπτος πολίτης θέλει να καταθέσει τις φορολογικές του δηλώσεις, να έχει ένα φάκελο και όχι μόνο με τα διάφορα που πρέπει να... θα λύσει το πρόβλημα φοροδιαφυγής? Ίσως. Και γιατί όχι, θα είναι ένα σημαντικό βήμα. Ενώ τώρα όπου πάει κάποιος πολίτης να καταχωρήσει την αίτησή του και τον στρέφουν πίσω στο σπίτι του, γιατί λείπει κάποιο δικαιολογητικό, γιατί λείπει το τάδε έγγραφο, γιατί λείπει κάτι. Εννοείται που... Ακριβώς. Ποιο το όφελος. Ποιο το όφελος. Μάλιστα, ευχαριστούμε. Υπάρχουν άλλες ερωτήσεις από το κοινό? Τώρα να ρωτήσω κάτι, 25 ετών είστε μου είπατε? Ναι. Πώς πήρατε αυτή την απόφαση να τολμήσετε να τα βάλετε μόνο αυτό το κατεστημένο? Με σκέψη... Και πώς θα αλλάξετε το κατεστημένο και πώς δεν θα σας παρασύρει και εσάς το ρέμα? Με σκέψη και γνώμονα το γνωστό και χιλιοϊπωμένο στα αγγλικά, if you cannot beat them, join them. Εάν δεν μπορείς δηλαδή να τους νικήσεις από έξω, μπες μέσα και άλλαξέ το.
Όταν λοιπόν όλοι λένε γίνε η αλλαγή που θες να δεις στον κόσμο, παίρνω το θάρρος και γίνομαι η αλλαγή που θέλω να γίνω και θέλω να δω. Μάλιστα. Να επαναλάβουμε και ερωτήσεις. Στο Twitter. Απλώς να πω για το ποιο σας έπεισε, γιατί εκεί φαίνεται πως υπάρχει ενδιαφέρον και προφανώς μάχη. Μπαίνετε διαδικτυακά στο sigmakalpi.sigmatv.com. Δεν είναι ανάγκη να κατεβάσετε οτιδήποτε, απλώς μπαίνετε και ψηφίζετε. Είδαμε, λέει, ένας πολίτης στην διάθεση του Δισακέλ για το θέμα των σκανδάλων, με το σκάνδαλο της Focus που εμπλέκονται και οι δύο. Θα το απαντήσετε αμέσως τώρα. Ο συναγερμός, λέει, βγάζει δημόσια τα σκάνδαλα, γι' αυτό ο πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας θα πάει μάρτυρας του Ρίκου Ερωτοκρίτου. Λέτε να ξεκινήσετε με αυτό, κυρία Δημητρίου. Έχω ξανααναφερθεί στο συγκεκριμένο και πριν αναφερθώ σε αυτό, θέλω να πω κάτι που υπόθηκε προηγουμένως, επειδή πραγματικά με ενοχλεί και κάποια πράγματα πρέπει να μπαίνουν στη θέση τους. Με ενοχλεί να βλέπουμε έτσι, να έχουμε αυτή την αρνητική στάση, δηλαδή σαν να λέμε ότι όλη αυτή τη στιγμή στην Κυπριακή Δημοκρατία δεν κάνει τίποτα, έχει σταυρώσει τα χέρια και δέχεται ο καθένας να είναι φοροφυγάς, να πλήττει την Κυπριακή Δημοκρατία. Αυτό θέλετε να μας παρουσιάσετε και αυτό δεν ισχύει. Δεν υπάρχει αυτή η στασιμότητα και δεν πρέπει να μηδενίζουμε την οποιαδήποτε προσπάθεια γίνεται. Αυτοί οι 85, και όταν αναφερθήκατε για τη λίστα Λαγκάρτ, αυτοί οι 85 δεν έχουν ολοκληρωθεί ακόμα οι μελέτες, αλλά αυτοί οι 85 δεν έχουν φορολογηθεί αυτή τη στιγμή. Δεν αναμένεται να δοθούν ποινικές διώξεις. Δηλαδή, έχουμε προεκλογικές σκοπιμότητες. Άλλο το αναμένεται και άλλο να είναι σίγουρο και να είναι κάτι στο τραπέζι. Εντός των ημερών έχουν πει. Ας περιμένουμε. Θα γίνει συνάντηση, θα δοθούν κάποια στοιχεία. Δηλαδή, δεν κάνουν τίποτα. Αυτή είναι η εικόνα που θέλουμε να δώσουμε μπροστά έξω στον κόσμο. Σας ικανοποιεί δηλαδή η κίνηση? Δεν είπα ότι με ικανοποιεί. Με ικανοποιεί οποιαδήποτε κίνηση υπέρ της δικαιοσύνης. Και θεωρώ ότι υπάρχει μια διαδικασία ερεύνης, ότι δουλεύουν και εργάζονται κάποιοι υπεύθυνοι γι' αυτό και αυτό ναι με ικανοποιεί. Από εκεί και έπειτα. Από εκεί και έπειτα όμως. Ένα λεπτό, ναι. Νομίζω ότι προβάλλεται και στον τύπο το έργο που είναι από το τμήμα φορολογίας. Δεν μπορώ να με διακόπτετε και δεξιά και αριστερά, δεν μπορώ να συγκεντρωθώ. Από εκεί και έπειτα όμως θεωρώ ότι πρέπει κάποια πράγματα να γίνουν. Ναι, να ενισχυθούν οι κρατικοί μηχανισμοί και το έχω σημειώσει και βλέπω έτσι σαν νέοι αυτό πρέπει να προωθήσουμε και όπου μπορούμε να το στηρίξουμε. Να στηρίξουμε τις υπηρεσίες, ναι, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί κακά τα ψέματα δεν έχουμε ουσιαστικά, αν θέλετε, ελέγξει, τέλος πάντων ξεδιαλύνει όλες αυτές τις καταστάσεις. Είναι η πρώτη φορά και ό,τι χρειάζεται να γίνει πρέπει να γίνει. Αν χρειάζεται να τροποποιηθούν, ναι, και οι νομοθεσίες και οι κανονισμοί. Όλα αυτά πρέπει να γίνουν. Αλλά δεν μπορούμε να καθόμαστε και να λέμε ότι ανενόχλητοι κάποιοι φοροδιαφεύγουν, ανενόχλητοι κάποιοι. Θέλετε να δεν είναι σωστό αυτό το πράγμα. Για τη Focus έχω ξαναπαντήσει και θα το πω και δημοσίως. Βεβαίως και έχει παραδεχτεί ο Δημοκρατικός Συναγερμός ότι τις ευθύνες τόσο αφορά τη Focus. Από εκεί και έπειτα όμως, εγώ δεν θα κάτσω τώρα να κάνω το λεγόμενο blame game, δηλαδή ποιος φταίει και αν φταίει περισσότερο ή λιγότερο. Όλοι όσοι έχουν φταίξει ξέρουν που έχουν φταίξει και πούν τα σκάνδαλα στη δικαιοσύνη. Από εκεί και έπειτα όμως, αυτή τη στιγμή τι κάνουμε? Το πιο σημαντικό κατ' εμένα είναι να υπάρξει ένα μαξιλάρι, αν θέλετε, και όσον αφορά τα χρήματα που παίρνουν τα κόμματα, να ελεγχθεί από την νομοθεσία. Αυτό δεν υπήρχε προηγουμένως. Άρα, ας γίνει αυτό μάθημα για όλους, για να μπορέσουμε ουσιαστικά να νομοθετήσουμε και να μην επαναληφθούν στο μέλλον κάτι παρόμοιο. Τα φαινόμενα αυτά. Κύριε Χανίδη, δεν κρατιέστε, πείτε το. Όχι, ακούω ξανά από τον Δημοκρατικό Συναγερμό το ίδιο παραμύθι, τα ίδια ψέματα και την κοροϊδία της κοινωνίας. Το παραμύθι, κύριε θα απαντήσω. Μας λέτε ότι δεν υπάρχει στασιμότητα. Στασιμότητα, κυρία Δημητρού, υπάρχει σε όλους τους τομείς. Εδώ και 3 χρόνια. Και σας παρακαλώ πάρα πολύ. Συγκεκριμένα να αναφέρεστε και μην το κάνετε βήμα λαϊκισμού και προχωρώ και θα απαντήσω. 30.000 ξενιτεμένοι συμπατριώτες μας. Και γι' αυτό είναι τα τελευταία 3 χρόνια. Ποιος έχει φέρει την οικονομική καταστροφή? Θα σας απαντήσω, κυρία Δημητρίου. 300 εκατομμύρια έχουν μειωθεί οι δαπάνες για την υγεία. 130 εκατομμύρια έχουν μειωθεί οι κοινωνικές παροχές τα τελευταία 3 χρόνια. Συνεχίζεται να μην υπάρχει ηγεσία, προεκλογική δέσμευση του Πρόεδρου Αναστασιάδη. Για άλλα θέματα, ο Πρόεδρος Αναστασιάδης, που ήταν πάλι μνημονιακή δέσμευση, όπως ήταν το θέμα της ΣΥΤΑ, ο Πρόεδρος Αναστασιάδης και η διακυβέρνηση τα έβαλε σε μια ευθεία γραμμή και μας έπαιρνε και μας έφερε νομοσχέδια τους ημικρατικούς για την αποκρατικοποίηση. Τη μία ημέρα Α, τη δεύτερη ημέρα Β, ενώ για το ΓΕΣΥ που αφορά τη δημόσια υγεία έχει 3 χρόνια, το αλλάξαμε 4 φορές το όνομα και αποτέλεσμα δεν έχουμε δει. Και ποιος την πληρώνει, κυρία Δημητρίου? Οι απλοί πολίτες που συνοστίζονται στα νοσοκομεία. Παρατηρείται αύξηση της ανεργίας συνεχώς. Νέοι συμπατριώτες μας
σε αυτά που μας είχατε προτείνει πριν από 3 χρόνια ότι θα γίνονταν, βρίσκονται στην ανεργία και σήμερα σαραντάριδες κοιμούνται και έχουν χάσει τον ύπνο τους, διότι δεν μπορούν να επιλύσουν τα προβλήματα τους τα οικονομικά. Άρα, να ολοκληρώσω, επιτρέψτε μου. Άρα, αυτά τα δεδομένα, γιατί δηλαδή να υπάρχει κάποια πρόοδος στον τομέα της δικαιοσύνης, γιατί η κυβέρνηση αυτή να μην λειτουργεί επιλεκτικά, και έναν 38 παράδειγμα είναι οι λίστες Λαγκάρ, για παράδειγμα. Δηλαδή, σε άλλους τομείς πάμε με ταχύτητα φωτός και εκεί που δεν θέλουμε να ενοχλήσουμε το κεφάλαιο και αυτούς που έχουν κλέψει ουσιαστικά, και δεν απευθύνουμε σε όλους που έχουν βγάλει λεφτά έξω, για να είμαι ξεκάθαρος. Ναι. Σε αυτούς που θα αποδειχθεί ότι έχουν κλέψει για το δημόσιο, να μην κάνουν καμία κίνηση επί του παρόντος. Να απαντήσει, γιατί την έχετε αποκαλέσει και ψεύτρα την κυρία. Επίσης, για το θέμα, δεν είναι για την κυρία Δημητρίου, προς Θεού. Ο Δημοκρατικός Συναγερμός. Λοιπόν. Επίσης, για το θέμα της Focus, για να ξεκαθαρίζουμε το θέμα, διότι είχα ερωτηθεί και σε προηγούμενη εκπομπή σας για το συγκεκριμένο θέμα. Τον κόσμο είχατε ερωτήσει. Εσείς ήσασταν δημοσιογράφος. Θέλω να πω ότι και να ξεκαθαρίσω ότι ο Δημοκρατικός Συναγερμός παραδέχεται ότι έχει πάρει χρήματα. Ξεκάθαρα, ο Γενικός Αγγελάς της Δημοκρατίας έχει τοποθετηθεί, νομίζω, για το ΑΚΕΛ και δεν υπήρχε καμία υπόνοια όσον αφορά το ΑΚΕΛ. Για να ξεκαθαρίσουμε τα πράγματα. Αυτό που πρέπει να γίνει είναι επιτέλους οι πολίτες να αντιδράσουν. Να αντιδράσουν όπως έγινε σε άλλες χώρες όπως είναι η Ισλανδία και να οδηγήσουν και να εξαναγκάσουν την πολιτεία, τους πολιτικούς, τα πολιτικά κόμματα στο να δώσουν ουσιαστικές λύσεις για αυτούς που παρανομούν. Ναι. Ένα σχόλιο μόνο για το. Κάτι πολύ σύντομα για να μην αδικήσουμε τους υπόλοιπους. Δεν είναι αυτό και γενικά το πνεύμα αυτό εμένα δεν με ικανοποιεί και δεν είναι αυτό που θέλουμε να βγάλουμε προς τα έξω. Δεν ήρθαμε σήμερα εμείς ως νέοι άνθρωποι να κάτσουμε να κάνουμε τους κριτές είτε του Δημοκρατικού Συναγερμού είτε του ΑΚΕΛ. Αν ξεκινήσουμε με αυτό, έχουμε καταστραφεί. Αυτό που λέω και σε αυτό θα επιμείνω και νομίζω ξέρει πολύ καλά ο κόσμος, κυρία Χανίδη, και ποιος έφερε την οικονομική καταστροφή και ποιοι τέλος πάντων δεν προνόησαν έστω και για ένα βήμα για να φτάσουμε στην καταστροφή του σήμερα που γονάτισε όλους αυτούς που επικαλείστε, τις ευάλωτες ομάδες. Ξέρετε ποιος την έφερε την οικονομική καταστροφή? Τραπεζική κρίση. Όχι, είναι τραπεζική κρίση η οποία ήρθε και οδηγήκαμε στο μνημόνιο. Κυρία Δημητρίου, παρακαλώ. Δεν έχουν δημιουργηθεί ευάλωτες ομάδες από τη μια μέρα στην άλλη. Δεν έχουν δημιουργηθεί ανέργοι επειδή ο Δημοκρατικός Συναγερμός έκανε λάθος πολιτικές. Αυτά τα πράγματα να μπαίνουν στη θέση τους και απλά να μην λέμε λαθασμένα πράγματα στον κόσμο. Είναι ξεκάθαρο το μήνυμα. Ολοκληρώστε για να πάμε στον κύριο Τσίγκη. Και η τελευταία μου πρόταση είναι αυτή. Θεωρώ ότι ένας νέος πολιτικός, ένας νέος άνθρωπος δεν πρέπει να φέρει τα βαρύδια του παρελθόντος. Αυτά πρέπει να τα εξαλείψουμε. Και για να το κάνουμε πρέπει να καθίσουμε κάτω ενωμένοι σε αυτά που συμφωνούμε τέλος πάντων, ότι πρέπει να παταχθεί η τιμωρία, ότι πρέπει να είμαστε φοροδιαφυγή να παταχθεί. Και, συγγνώμη, φοροδιαφυγή, να είμαστε αμήλικτοι στην τιμωρία κτλ. Όλα αυτά, αφού συνενούμε σε αυτό, πρέπει να τα πατάξουμε. Σας ευχαριστώ. Κύριε Τσίγκη, παρακαλώ. Όχι, κύριε Χανίδη. Μετά. Κύριε Τσίγκη, παρακαλώ. Ναι, κύριε Τσίγκη. Θα σας πω ένα πράγμα, διότι αυτό που συμβαίνει τώρα είναι η πραγματική εικόνα του ΑΚΕΛ και του Δημοκρατικού Συναγερμού. Και σας παρακαλώ, σας καλώ και τους δύο, να θέσετε τον χρόνο σωστά και τιμία. Προχωρήστε. Διότι αυτό το πράγμα είναι απαράδεκτο. Προχωρήστε. Λοιπόν, έχουν ευθύνες τα δύο μεγάλα κόμματα. Τεράστιες ευθύνες. Εσείς καμία? Και εγώ, κύριε Κυριάκου, προηγουμένως είχα πει ότι εγώ αναγνωρίζω και τη συμμετοχή μας στην κυβέρνηση Χριστόφια και δεν θέλω να κρυφτώ από τίποτα. Και τη συνεργασία μας στην κυβέρνηση Νίκου Αναστασιάδη. Και ούτε θα αναιρέσω οποιασδήποτε ευθύνες έχουμε. Όμως θα φτάσω σε κάποια σημεία που θέλω να τονίσω έντονα. Εγώ διερωτώ με πραγματικά, και δεν είναι αιχμή προς τον Μάριο, τι συμμετοχή είχε το ΑΚΕΛ να κρατηθεί η χώρα στη σταθερότητα? Σχεδόν μηδενική. Και ήθελα να δω αν δεν ψήφιζε το δικό κάποια μνημονιακά. Συγγνώμη, Μαρία, μα πρέπει η χώρα να ήταν. Θέλατε να μπούμε σε δεύτερο μνημόνιο και τρίτο μνημόνιο. Και να σας πω και κάτι, είναι τεράστιες οι ευθύνες σας που η χώρα έφτασε σε αυτό το σημείο. Πρέπει να το καταλάβετε και να το παραδεχτείτε. Να σας υπενθυμίσω ότι για 4,5 χρόνια. Όχι, για 3 χρόνια και όλες οι δείχτες συγκυβερνούσαμε για να είναι η χώρα σε σταθερότητα. Το μνημόνιο, κύριε Τσίγκη, που έχει δοθεί και το έχετε ψηφίσει και εσείς και ο Δημοκρατικός Συναγερμός, ήρθατε δύο κόμματα και δώσετε ως λύση εξόδου από το μνημόνιο στην κοινωνία το ίδιο το μνημόνιο. Χωρίς διαπραγμάτευση, χωρίς καμία στήριξη της κοινωνίας και λειτουργήσετε αριθμοκεντρικά και όχι αριθμοκεντρικά. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Εσείς που ξέρετε ότι δεν έγινε διαπραγμάτευση? Δεν μπορούμε ο ένας να ολοκληρώσει, κυρία Αλεξανδρίδου, ο άλλος να ολοκληρώσει. Κύριε Τσίγκη, παρακαλώ. Θα συνεχίσω με το εξής. Ναι, παρακαλώ.
εμάς μας ενδιαφέρει το αύριο. Έγιναν βήματα στη σωστή κατεύθυνση, έγιναν βήματα θετικά. Θέλουμε να αναγνωρίσουμε κάποια πράγματα, όμως έχουν πάρα πολλά να γίνουν. Και αυτά μας ενδιαφέρουν εμάς. Εμάς μας ενδιαφέρει το θέμα της ανεργίας. Μας ενδιαφέρει το θέμα της φοροδιαφυγής. Μας ενδιαφέρει το θέμα των σκανδάλων. Μας ενδιαφέρει να μην μπαίνει φυλακή κάποιος που χρωστά 500 ευρώ κοινωνικές ασφαλίσεις. Και είμαστε έτοιμοι να συμβάλλουμε σε αυτό το πράγμα, είτε καταθέσει νομοσχέδιο το ΑΚΕΛ να το στηρίξουμε, είτε καταθέσει νομοσχέδιο η ίδια η κυβέρνηση να το στηρίξουμε, είτε είμαστε έτοιμοι να προτείνουμε κάποια πράγματα ολοκληρωμένα. Και αυτή την περίοδο, για να ξέρετε, επεξεργαζόμαστε κάποιες ολοκληρωμένες προτάσεις προς αυτήν την κατεύθυνση. Τώρα, να κάθομαι συνέχεια στα πάνελ και να λέω, μα εκείνον έγινε προηγουμένως. Ναι, όλα τα κόμματα έχουν ευθύνες σε κάποια πράγματα, σαφέστατα έχουν ευθύνες. Όμως, θέλω να δούμε το αύριο θετικά και θέλω να στείλουμε ένα μήνυμα από αυτήν την εκπομπή και να μην καθόμαστε συνέχεια να ασχολούμαστε τι έγινε προηγουμένως, τι θα προτάξουμε ως νέοι άνθρωποι. Αυτό είναι το στίγμα της νέας εποχής. Μάλιστα. Πάντως, κυρία Κολλά, βλέποντας και την ερώτηση στο Sigma Live και τις απαντήσεις που έχουμε πάρει, υπενθυμίζω ότι η ερώτηση ήταν αν μπορεί να παταχθεί η φοροδιαφυγή στην Κύπρο, ναι ή όχι. Είναι συντριπτική η πλειοψηφία που πιστεύει πως όχι. Άρα, επειδή πριν η κυρία Δημητρίου, νομίζω, μίλησε για ανάκτηση εμπιστοσύνης προς τους θεσμούς, αυτό πιστεύετε ότι μπορεί να υπάρξει? Μπορεί δηλαδή ο πολίτης ξανά να εμπιστευτεί τους θεσμούς? Εάν οι θεσμοί αντιμετωπίσουν σωστά τους πολίτες, τότε ναι. Ίσως και η εμπιστοσύνη των πολιτών να ανακάμψει προς τους πολιτικούς ως πρόσωπα και ως θεσμούς στο ευρύτερο. Τι εννοείτε στην σωστά? Ευρύτερη έννοια. Τι εννοούμε σωστά? Ναι. Δηλαδή να μπουν κάποια πράγματα σε θέση τους. Όλα αυτά που είπαμε σήμερα για την πάταξη της φοροδιαφυγής, τόσα άλλα που ακούμε καθημερινά για τα σκάνδαλα, το τι γίνεται με τις τράπεζες, τις λίστες, τις υπόλιστες, τα υπομνήματα και όλα αυτά, όταν αυτά μπουν στη θέση τους, όταν οι θεσμοί κατεβούν στο επίπεδο του πολίτη, του 25, του 20, ο οποίος αναγκαστικά ξεπερνά τις οποιασδήποτε δυσκολίες, δουλεύοντας και παίρνοντας μόνο 500 ευρώ, τότε ναι, ίσως ο πολίτης, ο απλός πολίτης, να εμπιστευτεί ξανά τους κρατικούς θεσμούς και τους μηχανισμούς. Βάλτε και εμάς τους 40άριδες μέσα, κυρία Κολλά. Κρίμα είμαστε 20-25άριδες. Εμάς μας έχετε αφήσει απ' έξω. Και εσείς 25 είστε. Σας ευχαριστώ, κύριε Χανίδη, αλλά δεν θα... Μιλάμε για όλο το ηλικιακό εύρος, εύρος, γιατί πέραν από την νεολαία η οποία έχει πληγεί από την ανεργία, που όλοι ξαφνικά είμαστε χαρούμενοι γιατί έχουμε μείωση. Δεν έχουμε μείωση. Έχουν φύγει καλέ, ποια μείωση? Να τα Ακριβώς. Αυτό λέμε κι εμείς, ότι οι νέοι, αφού πλέον έχουν απογοητευτεί από τον τόπο, έχουν φύγει στο εξωτερικό. Και δεν μιλάμε πλέον μόνο αριθμητικά, αλλά μιλάμε και ποιοτικά. Δεν είναι μόνο ζήτημα το να βρει κάποιος μια δουλειά, άντε να βγάλει τα έξοδά του. Δεν είναι μόνο αυτό. Ναι, αλλά γιατί τόσα χρόνια οι πολίτες δεν σας στηρίζουν εσάς, τους οικολόγους και τους υπόλοιπους, και συνεχίζουν να στηρίζουν τα μεγάλα κόμματα? Μπορείτε να μου το εξηγήσετε? Να πω αυτή τη στιγμή. Τι συμπέρασμα βγάζετε? Τόσα χρόνια φωνάζετε και εσείς και ο κύριος Περδίκης και οι υπόλοιποι, γιατί δεν σας ψηφίζουν και ψηφίζουν πάντα τους υπόλοιπους? Έχετε απάντηση? Και θα ήθελα για τη θέση των νέων ανθρώπων επ' αυτού. Ναι, παρακαλώ. Φυσικά και έχω απάντηση. Απολογούμε που σας διέκοψα. Όχι, πέστε μου εσείς τι απάντηση έχετε. Κύριε Κυριάκου, το ζήτημα με την εμπιστοσύνη, την ψήφο εμπιστοσύνης που δείχνουν οι πολίτες στα μεγάλα κόμματα είναι λόγω των υποσχέσεων. Εμείς δυστυχώς ή ευτυχώς δεν μπορούμε να υποσχεθούμε. Αλλά μία υπόσχεση, δύο να μην ολοκληρωθεί, μία υπόσχεση, τρεις, στο τέλος θα αντιληφθούν και οι πολίτες ότι κάτι δεν πάει καλά. Άρα δηλαδή τους υπόσχονται και τα υλοποιούν όλα. Αυτή τη χρονιά ευελπιστούμε ότι ο κόσμος θα δει ότι όντως είμαστε καθαροί, γιατί βοηθήσαμε άλλωστε με τα τόσα σκάνδαλα που έχουν γίνει. Δόξα τω Θεώς, δώσαμε πολλά πράγματα στη φόρα. Συγγνώμη. Οπότε ευελπιστούμε ότι οι πολίτες θα το δουν αυτό, θα πιστούν εντός αγωγικών ότι όντως είμαστε καθαροί και ξεκάθαροι. Ένα λεπτό να δω, θα το δείτε, απαντήστε μου. Παρακαλώ. Ναι. Να πούμε κάτι. Ναι. Εγώ αυτό που παρατηρώ μέχρι τώρα είναι ότι από κάποια κόμματα, ας πούμε, θέλουμε να δείξουμε περισσότερο, να θέσουμε κάποια ανθρώπινα δικαιώματα που γίνονται στην Κύπρο. Άρα με το ότι να λέμε συνέχεια ότι η νεολαία αδικούνται τα δικαιώματα της, δεν έχουν εργασία ή οτιδήποτε άλλο, ακριβώς κερδίζουμε την εμπιστοσύνη τους. Αλλά μόνο δεν το βλέπουμε, δηλαδή μόνο στις εκλογές. Σε κάποια άλλη εποχή δεν χτίζεται το πράγμα. Τόσο καιρό, ας πούμε, βλέπουμε ότι είναι τα δύο κυρία κόμματα. Μέχρι τώρα
Ξέρουμε ότι το πάθος σας που θέλετε να μας δείξετε είναι να είμαστε με το μέρος σας, να σας δώσουμε μια εργασία, αλλά δεν βλέπουμε τίποτε μέχρι τώρα. Μόνο με τις υποσχέσεις δεν είδαμε τίποτε μέχρι τώρα. Και ακριβώς η μείωση της ανεργίας είναι επειδή θέλουμε να πάμε εξωτερικό. Τίποτε στην Κύπρο δεν μας δίνει το δικαίωμα ότι μπορούμε να θέλουμε να χτίσουμε αυτό που επιθυμούμε. Άρα οι υποσχέσεις δεν πιάνουν τόπο, αυτό μας λέτε. Δεν πιάνουν, παρακαλώ. Νικήτα, συγγνώμη, αλλά τώρα σε αυτή την προεκλογική μπορούν να υποσχεθούν και κάτι, αφού το βάζο έχει μείνει χωρίς μέλη. Δεν μπορεί κανείς να υποσχεθεί και τίποτα να δώσει. Α, συμφωνείτε, βλέπω. Μακάρι να είχατε. Ωραία, παρακαλώ. Εμείς έχουμε εισηγήσεις. Ένα λεπτό. Ναι, δεν μιλάω για εισηγήσεις. Κύριε Χανίδη, καταλαβαίνετε πολύ καλά τι εννοώ. Μιλάω για προεκλογικές υποσχέσεις. Ναι. Ονομάζομαι Γιώργος. Να κάνω μια μικρή παρέμβαση για απάντηση στο ερώτημα που έχετε θέσει. Για μας οι εκλογές δεν πρέπει να θεωρούνται το δοκούν και λαβή. Δηλαδή δεν πρέπει να μας τάξουν που λέμε στην Κύπρο για να ψηφίζουμε. Προφανώς υπάρχει και το προεκλογικό πρόγραμμα, αλλά και οι θέσεις τις οποίες κάποιος πολίτης, ειδικά είναι, πρέπει να ταυτιστούν. Γιατί καλώς ή κακώς η νεολαία πρέπει να πολιτικοποιείται και να έχει λόγο στα πολιτικά δρόμενα της Κύπρου. Αλλά έχω και μια ερώτηση προς όλους τους. Ναι, αλλά γιατί οι πολίτες πάντα ταυτίζονται με τα μεγάλα κόμματα και όχι με τα μικρά που έρχονται να φέρουν την αλλαγή. Αυτή ήταν η απορία μου. Λοιπόν, εντάξει, το θέμα είναι το πώς προσεγγίζουν τα μεγάλα κόμματα την κοινωνία. Έχουν τους μηχανισμούς δηλαδή να προσεγγίζουν τους πολίτες. Γιατί ο ίδιος χρόνος σχεδόν δίνεται και στα μικρά κόμματα. Και σε τηλεοράσεις και σε ραδιόφωνα και σε εφημερίδες. Ναι. Τώρα είναι θέμα μηχανισμού. Να σας δώσω ένα παράδειγμα. Ναι. Στην κοινωνία μου πάντα έτυχε πριν τις εκλογές να περάσει επιτελείο από κάποιον κόμμα μεγάλο να αφήσει ένα φυλάδιο. Αυτό δεν έγινε από άλλο μικρό κόμμα. Και δεν βάζω το θέμα μεγάλα μικρά κόμματα γιατί δεν είναι σωστή η ορολογία και το συζητούμε με τέτοιον τρόπο. Θέλω να ρωτήσω κάτι όμως. Είπες πριν ότι πρέπει η νεολαία να είναι πολιτικοποιημένη. Συμφωνούμε. Πρέπει να είναι και κομματικοποιημένη όμως. Εγώ αυτή τη διαφωνία έχω με τη νεολαία μονίμως. Κοιτάξτε. Η νεολαία πρέπει να είναι πολιτικοποιημένη και κατ' επιλογή να χρειάζεται κομματικοποιημένη. Η επιλογή ενός κόμματος δεν καθορίζεται καταρχάς από το ποιες είναι οι οικογενειακές σου ρίζες σε θέματα πολιτικών. Σε καμία περίπτωση. Λοιπόν, οπότε η νεολαία πρέπει να. Η νεολαία πρέπει να έχει ήδη την πολιτικοποίηση ως βλέψη, γιατί στο κάτω-κάτω η νεολαία είναι η επόμενη γενιά του τόπου. Μάλιστα. Άλλη ερώτηση υπάρχει? Έχω εγώ μια ερώτηση. Ναι, σύντομα, ναι. Λοιπόν, ποιον αφορά η ερώτηση σας? Όλους. Ναι, γιατί θα είναι και τελευταίος τοποθέτηση. Επειδή είπε και η κυρία Δημητρίου πριν ότι πρέπει να έχουμε εμπιστοσύνη προς τους θεσμούς και τους μηχανισμούς του κράτους. Να επανακτήσουμε. Να επανακτήσουμε. Δηλαδή, θεωρείται λογικό να προσπαθήσουμε εμείς σαν νέοι, όταν βλέπουμε τα σκάνδαλα του Χιτή και του Χιτά, όταν πολιτικοί παίρνουν μίζες, όχι απλά φοροδιαφεύγουν, παίρνουν μίζες, τις οποίες κρύβουν από το φόρο, να τα γράψουν τούτα. Άλλα τα σκάνδαλα που υπήρξαν σε πολλές κυβερνήσεις. Πώς το αντιμετωπίζουν τούτο? Και υπήρχαν προτάσεις στη Βουλή, τις οποίες πρέπει να ψάξουμε, δηλαδή φορολόγηση του πλούτου ή της ακίνητης περιουσίας ή ακόμα και της εκκλησίας βολοδοκατό, και κάποια από τα κόμματα, είτε το Δημοκρατικό Συναγερμό είτε το ΔΥΚΟ, το έχουν καταψηφίσει και είναι μια βάση να προσαρμοστεί. Ναι, παρακαλώ. Γεια σας και από μένα. Η ερώτηση μου είναι προς την κυρία Δημητρίου. Πριν από λίγο είχε αναφέρει ότι τελικά ποιος έφερε τα οικονομικά προβλήματα στην Κύπρο ήταν η τοποθέτηση προς τον κύριο Χανίδη. Εγώ ως νέος θα ήθελα να ρωτήσω τελικά σε ποιας διακυβέρνησης ήρθε το κούρεμα των καταθέσεων. Η Κύπρος σε ποιας διακυβέρνησης είναι πρωταθλήτρια στην κοινωνική ανισότητα? Έχει καταργηθεί η ιατροφαρμακευτική περίθαλψη. Έχουν μειωθεί οι μισθοί. Πάρα πολλοί συμπατριώτες μας είναι κάτω από το όριο της φτώχειας και τους λείπουν βασικά αγαθά από τα σπίτια τους. Και στο τέλος της ημέρας, οι υποψήφοι του Δημοκρατικού Συναγερμού έχουν συνειδητοποιήσει ότι ο Δημοκρατικός Συναγερμός είναι στην εξουσία τα τελευταία 3 χρόνια και τα τελευταία 3 χρόνια προσπαθεί να φταίξει την προηγούμενη κυβέρνηση για το τι γίνεται. Σαφές. Και η κυρία εδώ. Και πάμε στις απαντήσεις. Θα πάρετε όλη αφορμή από τα λεγόμενα και θα σχολιάσετε. Ναι, κυρία. Η δική μου ερώτηση αφορά τον κύριο Χανίδη και θα ήθελα να μας πείτε κατά πόσον πιστεύετε ότι ή θεωρείτε ότι η Κύπρος μετά το Μάρτιο του 2013 παραμένει στάσιμη και γιατί δεν υπάρχει δικαιοσύνη τα τελευταία 3 χρόνια.
Ενώ εγώ πιστεύω ότι τα πιο πολλά σκάνδαλα βγήκαν στο φως της δημοσιότητας ξανά τα τελευταία 3 χρόνια. Πριν τι γινόταν. Ευχαριστούμε την κυρία. Λοιπόν, θα ξεκινήσω από την κυρία Κολλά πρώτα. Παίρνει αφορμή από όσα έχουν ακουστεί. Παρακαλώ. Ευχαριστώ. Όσον αφορά το σχόλιο περί το ποια επιτελεία κυκλοφορούν στις κοινότητες, στους δήμους κτλ. Το απαντήσατε μόνοι σας και όλοι το γνωρίζουμε. Εσείς δεν πάτε πουθενά? Πηγαίνουμε. Έχετε κλειστεί στο σπίτι? Όχι, πάμε, βγαίνουμε. Βγαίνουμε. Και μπορώ να πω σίγουρα για την νεολαία κιόλας του κινήματος οικολόγων στη συνεργασία πολιτών ότι συνεχίζουμε να κάνουμε κανονικά τις δράσεις. Άρα κάνετε αυτό που κάνουν και οι μεγάλοι. Με διαφορετικό τρόπο. Μάλιστα. Αυτό είναι το ζήτημα. Δεν φτάνει μόνο να έχουμε ένα αλφα αποτέλεσμα, πρέπει να φαίνεται και ο τρόπος. Τώρα, μεγάλο, μικρό, που ούτε σε εμάς αρέσει αυτός ο διαχωρισμός, όμως το λέει από μόνο του. Το μεγάλο το κόμμα, η μεγάλη ομάδα, σαφώς έχει περισσότερο κόσμο να βγει προς τα έξω, άρα θα καλύψει πιο μεγάλη περιοχή και έκταση της Κύπρου. Οι μικροί θα μείνουμε εντός, θα βγούμε στις περιοχές που μπορούμε και όσο γίνεται ανοιγόμαστε, προσπαθούμε. Το κάνουμε. Αυτό γιατί δεν μετρά. Και συν τις άλλες, διαφημιστικά φυλάδια, είμαστε οικολόγοι. Κατά κόρο. Για ποιο λόγο να κόβουμε δέντρα, για ποιο λόγο να τυπώνουμε? Τυπώσαμε, θα τυπώσουμε. Όμως φτάνει. Προσπαθούμε δηλαδή να νομοθετήσουμε κάτι, να δίνουμε φυλάδια, να σταματήσουν να δίνουν τα φυλάδια και εμείς έρθουμε να δώσουμε περισσότερα. Υπάρχουν κι άλλα μέσα, αγαπητοί φίλοι, και σύντομα ότι είμαστε νεολαία, υπάρχουν κι άλλα μέσα να δώσουμε το τι θέλουμε να πούμε προς τα έξω. 20 δεύτερα κάτι καταληκτικά για την τοποθέτηση. Τα σκάνδαλα γίνονταν στο παρελθόν, γίνονται τώρα και αν δεν σταματήσουμε, αν δεν λάβουμε αποφάσεις και μέτρα αυτή τη στιγμή, θα συνεχίσουν να γίνονται υπό οποιαδήποτε κυβέρνηση. Έγιναν, τελείωσαν, καιρός να λογοδοτήσουν αυτοί που πρέπει να λογοδοτήσουν, να δοθούν οι ποινικές και οι πολιτικές ευθύνες, όπως είπα και πριν, και τότε, μόνον τότε, οι θεσμοί θα επιστρέψουν εκεί που πρέπει να βρίσκονται. Ευχαριστούμε πολύ. Κύριε Τσίγκη. Θα ξεκινήσω από την ερώτηση η οποία όντως ήταν η πιο σημαντική ερώτηση για μένα της βραδιάς του φίλου, δεν συγκράτησα το όνομα σου, συγγνώμη, του Γιώργου. Στην Κύπρο σήμερα χρειαζόμαστε ένα όραμα το οποίο πρέπει να δώσουμε ελπίδα στον τόπο μας και όντως οφείλουμε σαν πιο νέοι πολιτικοί, και πέρασα και εγώ από την ηλικία σας γεμάτος ανησυχίες, γεμάτος θέματα για να βελτιώσω την ποιότητα ζωής και το επίπεδο διαβίωσης, και σε αυτό το πράγμα πρέπει να εντρώσουμε όλες τις δυνάμεις μας ως πολιτικές δυνάμεις. Δεν υπάρχουν μαγικές συνταγές για να ανοίξουν νέες θέσεις εργασίας. Νέες θέσεις εργασίας σήμερα στην Κύπρο πρέπει να υπάρξει ένας στρατηγικός προγραμματισμός της κυβέρνησης, πρέπει να υπάρξουν ξένες επενδύσεις, διότι σήμερα κάπου γίνεται ανταλλαγή των χρημάτων μεταξύ μας. Και κάπου πρέπει να πω ότι γίνεται και εκμετάλλευση. Δηλαδή, εκεί που ήμασταν εμείς στην ηλικία σας, πρέπει να πω ότι η μισθή ήταν σε καλύτερο επίπεδο για να μπορέσει να ξεκινήσει. Σήμερα βρίσκω ότι υπάρχουν προβλήματα στην οικονομία, όμως κάπου γίνεται και εκμετάλλευση. Εκείνο που πρέπει να δούμε σήμερα είναι ότι είμαστε έτοιμοι με θετικών φακών ως Δημοκρατικό Κόμμα να στηρίξουμε τις σωστές κυβερνητικές προτάσεις που θα πάρουν αυτήν τη χώρα ένα βήμα πιο κάτω. Γι' αυτό εκείνο που θέλω να πω καταληκτικά είναι ότι έθεσα τον εαυτό μου στη διάθεση του κόσμου και θέλω πραγματικά να βοηθήσω με αυτόν το όραμα. Θέλω να βοηθήσω τη νέα γενιά να μην υπάρχει ανεργία. Θέλω να βοηθήσω τους συμπατριώτες μου για απλήρωτα χρέη των 500 ευρώ να μην βρίσκονται στη φυλακή. Και είμαι απόλυτος, ναι, αυτοί που έχουν παρανομήσει και έχουν φοροδιαφύγει ή εμπλέκονται σε σκάνδαλα να ακολουθήσουν τον δρόμο της νομικής διαδικασίας. Ευχαριστούμε, κύριε Τσίγκη. Κύριε Χανίδη, έχετε και συγκεκριμένη ερώτηση, παρακαλώ. Ναι, θα απαντήσω και στην κυρία Δημητρίου και στον κύριο Τσίγκη και στην ερώτηση μαζί και να ολοκληρώσω. 15 λεπτά. Λοιπόν. Πολύ λίγο πιο σύντομο. Ναι. Σύντομα. Λοιπόν, αυτό που θέλω να πω σε αυτά που έχει αναφερθεί η κυρία Δημητριάδου, δηλαδή ότι. Με συγχωρείτε, Δημητρίου, ότι έχουμε ουσιαστικά φέρει την καταστροφή και την οικονομική κρίση στην Κύπρο και έχουμε διαλύσει τα πάντα κτλ. Αυτά που είπε ο κύριος Τσίγκης για το θέμα του μνημονίου, ότι φέραμε το μνημόνιο που ήταν η καταστροφή του τόπου, θέλω να απαντήσω με το ακόλουθο. Πρώτο, η οικονομική κρίση ήρθε
λόγω προβλήματος του τραπεζικού συστήματος. Ήταν τραπεζική κρίση. Θέλω να υπενθυμίσω. Και τη διαχείριση, Μαρία, όχι μόνο το τραπεζικό σύστημα. Και σας παρακαλώ, αν είναι να διακόπτουμε, να ολοκληρώσω για να μην έχουμε συζητήσει. Θα προσθέτω για τα. Όχι, δεν χρειάζεται, θα καταφέρουμε και μόνοι μας. Λοιπόν, άρα η κρίση ήταν τραπεζική και θέλω να το ξεκαθαρίσω αυτό. Επί διακυβέρνησης του Δημήτρη Χριστόφια ξεκίνησε η διαπραγμάτευση του μνημονίου, όπου εξαναγκάστηκε η κυβέρνηση και ήταν με τη γνώση όλων των πολιτικών δυνάμεων λόγω της τραπεζικής κρίσης. Θέλω να πω ότι για την τραπεζική αυτή κρίση οφείλεται ότι κάποιοι επιχειρηματίες ήρθαν στην Κύπρο, οι οποίοι κατά τη διάρκεια όπου ο κύριος Χριστόδουλος Χριστοδούλου ήταν ο διοικητής της Κεντρικής Τράπεζας, που ήταν και εκεί το γνωστό σκάνδαλο της προμήθειας του 1 εκατομμυρίου, ξεπούλησε ουσιαστικά με αποδοχή τη Λαϊκή Τράπεζα στον κύριο Βιενόπουλο και ακολούθησε η λέλαπα της οικονομίας την οποία βιώνουμε σήμερα. Θέλω επίσης να τονίσω ότι το μνημόνιο ψηφίστηκε από το Δημοκρατικό Συναγερμό, από το ΔΙΚΟ και άλλα κόμματα. Άρα φέρουν ευθύνη στην τελική μορφή του μνημονίου η διακυβέρνηση του Νίκου Αναστασιάδη, το ΔΙΚΟ και τα άλλα κόμματα τα οποία έχουν ψηφίσει. Επειδή δεν έχουμε πολύ χρόνο. Ολοκληρώνω σε 2 λεπτά. Και τη στασιμότητα που έχει αν μπορώ να ολοκληρώσω και μετά να δεχτούμε όποιες ερωτήσεις όσον αφορά τώρα το θέμα της στασιμότητας, το οποίο έχω ερωτηθεί επανειλημμένα, ναι. Επανάλαβα και επαναλαμβάνω ότι υπάρχει ουσιαστική στασιμότητα σε όλους τους τομείς. Δεν θα επαριθμίσω αυτή τη στιγμή λόγω έλλειψης χρόνου. Τα έχω πει και στην αρχή. Το έχω επαναλάβει αυτό το πράγμα ότι δυστυχώς η κυβέρνηση Αναστασιάδη έχει προτείνει λύσεις σε όλους τους τομείς. Πριν από 3 χρόνια είχαμε λύσεις για την ανεργία, είχαμε λύσεις για την οικονομία, λύσεις για το ΓΕΣΥ, λύσεις για την παιδεία. Πού πήγαν όλα αυτά, εξαφανίστηκαν μέσα σε 3 χρόνια. Η ουσία, αγαπητοί φίλοι, είναι ότι, και ολοκληρώνω, είναι ότι αυτή τη στιγμή ο τόπος περνά δύσκολα. Και θα συνεχίσουν να υπάρχουν δύσκολες καταστάσεις, διότι ναι, μεν καταλήξαμε το μνημόνιο, αλλά η εποπτεία και η επιτήρηση θα υπάρχει για πάρα πολλά χρόνια και πολλές δεκαετίες. Το στίχημα που έχουμε να κερδίσουμε ως νέοι πολιτικοί, η αλλαγή φρουράς η οποία θα πρέπει να γίνει από όλα τα κόμματα και να μπουν νέοι άνθρωποι, θα είναι να χτίσουμε γέφυρες μεταξύ των πολιτικών δυνάμεων, οι νέοι άνθρωποι να υπάρξουν συνεργασίες ανεξάρτητα πολιτικής ιδεολογικής προέλευσης, ούτως ώστε για τα σημαντικά θέματα της οικονομίας, της παιδείας, της ανεργίας, της υγείας να υπάρχει σύμπνοια και να έχουμε ανθρωποκεντρικές πολιτικές και όχι αριθμοκεντρικές. Η διαφορά μας, και κλείνω, θα βάλω κύριε Αλεξάνδρινου, η διαφορά μας με το Δημοκρατικό Συναγερμό είναι ότι αυτή τη στιγμή ο Δημοκρατικός Συναγερμό έχει στόχο την ευημερία των αριθμών, εμείς έχουμε στόχο την ευημερία των ανθρώπων. Όταν αυτά τα δύο ενωθούν, τότε η δημοκρατία και η πολιτεία θα πάει μπροστά. Κυρία Δημητρίου, ναι. Βεβαίως είναι κανόνας οικονομικός, κύριε Χανίδη, και θα μου επιτρέψετε ότι για να μπορέσουν να ευημερήσουν οι άνθρωποι πρέπει να ευημερήσουν και αριθμοί. Και αν μπορούμε. Μην με διακόψετε, δεν σας έχω διακόψει. Αν μπορούμε αυτή τη στιγμή να μιλάμε για οικονομία και ανάπτυξη, είναι επειδή κάποιοι έχουν δουλέψει σκληρά. Κυρία Αλεξανδρινού και κύριε Χανίδη, παρακαλώ. Σας παρακαλώ, δεν σας διέκοψε κανείς. Για να μπορούμε. Κυρία Δημητρίου, κύριε Χανίδη, ναι. Κυρία Δημητρίου, παρακαλώ. Λοιπόν, έχω χάσει και τον ρυθμό της σκέψης μου. Λοιπόν, για να μπορούμε λοιπόν να μιλούμε για ανάπτυξη αυτή τη στιγμή, είναι επειδή κάποιοι έχουν δουλέψει σκληρά. Έχουμε καταφέρει έξοδο από το μνημόνιο. Αυτό το έχουν αντιληφθεί κάποιοι που δεν έχουν πάρει έστω και μία, και απαντώ και στην ερώτηση του αγαπητού φίλου εκεί στο κοινό. Ναι, δηλαδή δεν πρέπει να λάβουμε υπόψη μας σε τι συνθήκες παρέλαβε η οποιαδήποτε κυβέρνηση. Ένα κράτος. Αυτό δηλαδή το διαγράφουμε. Δεν έχει ξεκινήσει από το 0 αυτή η κυβέρνηση. Έχει ξεκινήσει από το πλην πόσα δισεκατομμύρια. Και δεν φταίει. Κύριε Χανίδη, σας παρακαλώ. Παρακαλώ. Μα δεν μπορούμε να δεν σας έχει διακόψει. Ελάτε στο τώρα, κυρία Δημητρίου. Ποιο είναι το ανυπόστατο? Το ανυπόστατο που το είδατε. Δηλαδή εσείς τα έχετε κάνει όλα ρόδινα, κυρία Δημητρίου. Πετύχατε την οικονομία, ο κόσμος είναι ευτυχισμένος έξω, δεν αντιμετωπίζει κανένα πρόβλημα ο κόσμος. Αυτά μας λέτε τόση ώρα. Αυτά μας λέτε.
Η ίδια η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει διαψεύσει ώρες μετά την τοποθέτηση του Προέδρου για την επιτυχία της οικονομίας. Τον έχει διαψεύσει. Πώς τον έχει διαψεύσει? Φαίνεται δεν είστε μελετημένοι, κυρία Δημητρίου, διότι η ίδια η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει δηλώσει ότι η μόνη χώρα που αυξάνεται η ανεργία και έχει πτώσει το τραπεζικό σύστημα είναι η Κύπρος και εσείς μας μιλάτε για αριθμούς και Κύριε Χανίδη, ευχαριστούμε. Φαίνεται ζούμε σε διαφορετικό κόσμο. Η Κυπριακή Δημοκρατία αυτή τη στιγμή έχει επανακτήσει την αξιοπιστία της και αυτό φαίνεται από όλες τις δηλώσεις και στην Ευρωπαϊκή Ένωση κτλ. Και πολύ καλά μελετημένη είμαι και με αριθμούς και γεγονότα μιλώ, δεν λαϊκίζω. Από εκεί και έπειτα, αφού θέλετε και αριθμούς, σας απαντώ, γιατί από ό,τι φαίνεται δεν σέβεστε το συνομιλητή σας, άρα δεν μπορείτε να κάνετε και λόγο για γέφυρες επικοινωνίας και συνεργασίας. Απαντήστε, κυρία Δημητρίου. Από εκεί και έπειτα, αφού θέλετε αριθμούς και αφού θέλετε καταθέσεις στοιχείων, εγώ θα πω το εξής. Το πρώτο πράγμα που μου έρχεται στο μυαλό, από 49% δημόσιο χρέος, το τι το πήραμε στο 90%, δηλαδή αυξήθηκε 1 δισεκατομμύριο το χρόνο αυξήθηκαν οι δημόσιες δαπάνες. Αυτό ποιος στέει γι' αυτό? Ποιος καλείται να πληρώσει αυτή την υπέρβαση των δημοσίων δαπάνων σήμερα? Δεν είναι γι' αυτό που δημιουργούνται οι δείχτες της ανεργίας? Δεν είναι γι' αυτό που μειωθήκαν οι μισθοί? Το Δημοκρατικό Συναγερμός και αυτή η κυβέρνηση, και εγώ αυτό θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό, είναι ότι δεν έχει επιβάλει ούτε ένα φόρο. Το κούρεμα το έχει φέρει ανευθυνότητα και αυκολυσιεργία των προηγουμένων. Από εκεί και έπειτα. Τώρα θα μας πείτε και το κούρεμα. Κυρία Δημητρίου, ακόμη 10 δευτερόλεπτα, σας παρακαλώ. Ναι. Μα δεν μιλάω, εγώ μιλάω ο κύριος Χανίδης. Από εκεί και έπειτα εγώ θέλω να κλείσω με το εξής, γιατί δεν θα μπω σε αυτή τη διαδικασία, ούτε θεωρώ τιμά κανένα. Εισπράττω τη θετικότητα και της κυρίας Κολά και του κυρίου Τσίγκη. Θετικότητα νέων ανθρώπων, από οποιοδήποτε κομματικό χώρο κι αν είναι αυτό. Θετικότητα να δουλέψουμε όπως πρέπει, όλοι όπως πρέπει, για να μπορέσουμε να δούμε καλύτερες μέρες. Υπάρχουν πολλά πράγματα που πρέπει να κάνουμε και έχει υποθεί ως μέλημα και θα απαντήσω. Ένα από αυτά είναι η οριζόντια ψηφοφορία. Ναι, να το βάλουμε κάτω. Οριζόντια ψηφοφορία. Ο Δημοκρατικός Συναγερμός είναι που το έβαλε. Δεν το ξεχάσουμε, θα το επαναφέρουμε. Ναι, το θέμα του ασυμβίβαστου. Ναι, η δημοσιοποίηση των οποιοδήποτε οικονομικών στοιχείων του κάθε ενός ξεχωριστά. Όλα αυτά πρακτικά πράγματα. Και όχι απλά να λαϊκίσουμε. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Κύριε Χανίδη, ευχαριστούμε. Μένετε εδώ, παρακαλώ. Λοιπόν, να πάμε σε διαφήμιση. Και από ό,τι φαίνεται έχουμε ντέρπι και στο ποιος έπεισε. Θα επιστρέψουμε και θα δούμε και την κάρτα με τα τελικά αποτελέσματα. Λοιπόν, επιστρέψαμε. Πριν καληνυχτήσουμε, ευχαριστήσουμε και κλείσουμε τη βραδιά μας, να δούμε λίγο τις κάρτες μας. Πρώτα να δούμε το Sigma Live, την ψηφοφορία. Υπάρχει μια δυσπιστία από το κοινό. Δεν πιστεύει λοιπόν το κοινό ότι μπορεί να παταχθεί η φοροδιαφυγή στην Κύπρο. Άρα ένα μεγάλο ποσοστό δηλώνει πως όχι, δεν μπορεί ακριβώς, ναι. Λοιπόν, πάμε τώρα στην κάρτα για το ποιο σας έπεισε περισσότερο. Υπήρχε ντέρμπι εδώ για την πρώτη θέση μέχρι πριν το διάλειμμα. Τα ποσοστά έχουν ανατραπεί στο τέλος. Έχει περισχύσει η κυρία Δημητρίου με 38,7. Ακολουθεί ο κύριος Χανίδης με 34,6. Ο κύριος Τσίγκης με 14,6. Και η κυρία Κολά με 12. Αυτά είναι τα τελικά ποσοστά για το ποιος έχει πείσει περισσότερο. Καλή επιτυχία και στους 4. Να είστε καλά και καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε και τον συνάδελφο, τον Κυριάκο τον 56, και να δώσουμε και εμείς τα εύσημα. Κυριάκο, μπράβο. Καλή δουλειά. Πότε θα είναι η επόμενη αποκάλυψη, αύριο? Το ψάχνουμε. Σύντομα. Μάλιστα. Ευχαριστούμε και εσάς. Καλό βράδυ, καλή συνέχεια. Και εσάς, κυρίες και κύριοι, που και απόψε ήσασταν μαζί μας και αντιλαμβάνεστε ότι μπαίνουμε σιγά-σιγά στην τελική ευθεία μέχρι την ημέρα των εκλογών 22 Μαΐου. Καλό ξημέρωμα. Καλή συνέχεια.